Γεια χαρά φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο vlog μας του Addicted to Lists. Σήμερα αποφασίσαμε με τη Σοφία. Σοφία, πες γεια στα παιδιά. Καλησπέρα. Χαίρετε, καλημέρα. Καλημέρα, καληνύχτα, όπως το λέει. Χαίρετε βασικά. Αποφασίσαμε λοιπόν να φτιάξουμε σπιτάκια gingerbread. Νομίζω αρκετοί από εσάς. Το είχαμε κάνει πέρσι στη δράμα με τους γονείς μου και τις αδερφές μου και ήταν πάρα πολύ ωραίο. πλάκα, γιατί ο όντως. καθένας είχε φτιάξει το δικό του. Και μια και πλησιάζουμε έτσι στα Χριστούγεννα, είπαμε να βάλουμε λίγο πιο χριστουγεννιάτικο κλίμα. Θα πείτε ακόμα περισσότερο? Ναι, παιδιά, ακόμα περισσότερο. Φυσικά από πού αλλού θα παίρναμε κάτι που έχει κατασκευή εκτός από το IKEA. Οπότε πήραμε Ναι, το ναι, φυσικά. Wintersaga, Wintersaga, λοιπόν. IKEA Και παράλληλα όπως, ναι. το Decor Kid και την κόλλα, την οποία ήδη την έχουμε βάλει σε νερό για να μαλακώσει. Και παράλληλα, ενώ θα φτιάχνουμε τα σπιτάκια, θα λέμε και εμπειρίες και από το πρόσφατο ταξίδι στο Ίνσπουργκ, αλλά και γενικά από τα διάφορα ταξίδια που έχουμε κάνει. Σωστά. Μπορούμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Ωραία. Να βγάλουμε τη συσκευασία. Εδώ Εγώ είναι... να πω ότι δεν το έχω με τις Μια χαρά κατασκευές. το έχεις. Εδώ είναι μέσα τα σπιτάκια. Καλά, ούτε κι εγώ είμαι expert, αλλά θα το προσπαθήσουμε. Έχουμε πάρει και αυτό το δίσκο για να το ακουμπήσουμε εδώ. Η αλήθεια είναι ότι το έχουμε πάρει καιρό αυτό το kit, οπότε δεν θυμάμαι πόσο κόστιζε, αλλά δεν νομίζω ότι ήταν κάτι πολύ Όχι μόνο, ακριβό. δεν είναι κάτι. Ωραία, και τώρα να δούμε λίγο τις οδηγίες. Είναι μέσα στο κουτί, οπότε εδώ προσεκτικά. θα το- Περίεργος τρόπος να δείχνεις τις οδηγίες, να πρέπει να σχίσεις το κουτί. Όχι. Οκ. Ωραία. Κάπου εδώ εγώ βάζω γυαλιά, γιατί δεν. Οδηγίες IKEA, το αγαπημένο μας. Μπορείς λέει να κάνεις την κόλλα και με μαρέγκα. Εμείς πήραμε την έτοιμη κόλλα. Ωραία, οπότε αυτό μπορούμε να το έχουμε κάπως εδώ. Μπράβο, ναι. Ξεκινάμε λοιπόν. Αυτά είναι νόστιμα. Αυτά τρώγονται, είναι όλα βρόσιμα. Ωραία, οπότε τα πλαϊνά τα βάζουμε και Το θέλουμε σαγρέ τον τοίχο ή Όχι, τέτοιο. έτσι. Θα μπορούσε να είναι πώς μου το είπες προχθές αυτή η τεχνοτροπία. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, είναι το σπατουλαριστό. Ναι, σπατουλαριστό. Θα μπορούσαμε να πάμε και έτσι. Όχι, τα άλλα θα τα αφήσουμε μέσα για Αν να το μην κάνουμε πιο σπάσουν. rustic δηλαδή, να το κάνουμε πιο σύγχρονο. Αφού είχε από έξω το παραθυράκι. Ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τώρα αν η κόλλα μας μαλάκωσε αρκετά. Λοιπόν, οπότε τώρα Μιχάλη, εγώ ξάπλωσέ το. Να πω ότι δεν μπορούμε εμείς να έχουμε έτσι μουσική χριστουγεννιάτικη άμεσα, γιατί θα έχουμε θέμα με copyright. Εσείς βέβαια όταν βλέπετε το βίντεο θα ακούτε, αλλά εμείς αυτή τη στιγμή το κάνουμε στα βουβά. Για πες μας τώρα λίγο Μιχάλη, όσο εγώ θα βάζω γύρω γύρω την κόλλα, πώς σου φάνηκε το πρόσφατο μας ταξίδι. Βασικά ήταν πάρα πολύ όμορφα. Να πω ότι δεν μας τύχησε πάρα πολύ για όσους μπορεί να αναρωτιούνται. Δηλαδή τα εισιτήρια ήταν με τη Lufthansa από Ηράκλειο Κρήτης μέσω Μονάχου και ήταν όλο το πακέτο από τη Lufthansa. Δηλαδή η Lufthansa είχε το Ηράκλειο Μόναχο απευθείας πτήση και το λεωφοριάκι πάλι Το της Lufthansa Express, ναι, airport to airport. από το Μόναχο στο Ίνσπουργκ. Και παιδιά ήταν 100 ευρώ το άτομο με βαλίτσα μαζί. Μικρή βαλίτσα δηλαδή και προσωπικό αντικείμενο. Που νομίζω πάρα πολύ καλή τιμή. Ναι. Το Μας ξενοδοχείο. έφτασε η βαλίτσα να πούμε, Ναι, παρόλο μια που εμείς χαρά. παλιά ταξιδεύαμε πάρα Εντάξει, πολύ με παλιά κάναμε βαλίτσα. υπερβολές και μας μένανε, γυρνούσαμε πίσω και είχαμε 10 ρούχα, ξέρω Ναι, εγώ. Που τώρα- είχαμε χρησιμοποιήσει. τώρα Τώρα αυτό είχαμε που 2 κάνουμε- ρούχα. Καλό είναι, εντάξει. Όχι, αυτό που κάνουμε τώρα είναι κανονίζεις κάθε μέρα τι θα φοράς. Οπότε, Ναι, η Σοφία το πηγαίνει σε outfit, εγώ το πηγαίνω σε layers. Δηλαδή έχω ας πούμε κάποιες ζακέτες και μετά κάποια κοντομάνικα που εντάξει μπορείς να υπολογίσεις τι θα φορέσει κάθε νομίζω μέρα. ότι- Ξενοδοχείο Μπράβο, για κράτα το. 5 βραδιές ουσιαστικά ήταν γύρω στα 480 ευρώ, αλλά Είχαμε γενικά- πάθει ένα σοκ βέβαια όταν είδαμε τα ξενοδοχεία. Γενικά είχαμε δει τα ειστήρια και δεν το κλείσαμε το Γιατί ταξίδι. λέω κάτσε να μπω στο booking να δω Ναι, τι γιατί παίζει με μπήκαμε τα να δούμε τα ξενοδοχεία. ξενοδοχεία και ήταν Είναι πανάκριβα, ύποπτα παιδιά. φθηνές οι Ήταν πτήσεις. δηλαδή λίγο γύρω στα 130-140. Στο κέντρο αν ήθελες να μείνεις για τις βραδιές που εμείς θέλαμε Κυριακή με Παρασκευή ήταν τύπου
Ναι, και ευτυχώς μείναμε μεσοβδόμαδα, παιδιά, γιατί γενικά το Σαββατοκύριακο, όπως καταλαβαίνετε, είναι πιο ακριβά. Και καθώς χτίζουμε το δικό μας ξενοδοχείο, λοιπόν, το ξενοδοχείο ήταν γύρω στα 25 λεπτά με τα πόδια και με ένα τραμ που είχε ήταν στα 5 λεπτά από το κέντρο, δηλαδή δίπλα ήταν, δεν ήταν πρόβλημα. Ναι, ήταν πάρα πολύ κοντά. Και ήταν γύρω στα 85 ευρώ η βραδιά, κάπου εκεί, χωρίς πρωινό βέβαια. Το πρωινό είχε 20 ευρώ, προτιμήσαμε να μην φάμε τελικά, γιατί είχαμε βρει ένα φούρνο που μπορούσαμε να φάμε με λιγότερα χρήματα, έτσι, πολύ ωραίο πρωινό. Βασικά ήταν από τις λίγες φορές που ήμασταν χωρίς πρωινό ξενοδοχείο, γιατί πάντα το κλείνουμε. Ναι, συνήθως το επιλέγουμε, ειδικά σε Γερμανία, Αυστρία κτλ. Γερμανία ξεκάθαρα συμφέρει. Γερμανία έχουν πάρα πολύ καλό πρωινό, αλλά αυτή τη φορά δεν το επιλέξαμε, γιατί τα λέμε να δίνει 40 ευρώ τη μέρα, δηλαδή πάρα πολλά χρήματα. Στο πρωινό ήταν αρκετά χρήματα, οπότε δεν το επιλέξαμε. Μία μέρα πήγαμε και φάγαμε πρωινό σε αυτό που δείξαμε και στο vlog, στο Summit and Friends, το οποίο είχε, εντάξει, είχε κάτι αυγά Benedict του ονείρου. Πάρα πολύ ωραίο πρωινό φάγαμε εκεί, brunch που λέμε. Λοιπόν, το φοβερό με το Innsbruck είναι, παιδιά, ότι όπου και να κοιτάξει βλέπεις τις Άλπες. Ναι, είναι μαγευτικό. Το οποίο είναι μαγευτικό, ρε παιδί μου, και μπορεί να ξεχαστείς μια στιγμή επειδή περπατάς μέσα στα κτίρια και να στρίψεις σε μια γωνιά και να ξαναδείς τις χιονισμένες Άλπες και να πεις όπα. Δηλαδή αυτό ήταν από τα πιο όμορφα. Κάναμε μια μικρή σύγκριση με τη Σοφία μεταξύ Salzburg και Innsbruck. Το Salzburg είναι επίσης πανέμορφο. Και μπορείς να το συνδυάσεις και σαν εκδρομή. Μπορείς να το συνδυάσεις, δεν είναι πολύ μακριά. Εμείς έχουμε πάει 2 φορές, ναι. Και έχει μόνο και καλοκαίρι. Ναι, όταν ναι, είχαν συναυλία η Democracy, είπαμε να μην δεν χρειάζεται ξαναπάμε, να πάμε τώρα. κάπου αλλού. Αλλά θα πω, Σοφία, ότι μου άρεσε λίγο καλύτερα το Innsbruck. Βέβαια, κοιτάξτε να δείτε, το Innsbruck δεν είναι για πάνω από 2 μέρες. Ναι. Δεν είναι, το κέντρο του είναι πολύ μικρό. Δεν έχεις και πάρα πολλά πράγματα να κάνεις. Δηλαδή, εντάξει, επειδή ήταν Χριστούγεννα και οι αγορές βοηθάνε, οι χριστουγεννιάτικες, κάναμε βόλτα στις αγορές, οκ, αλλά μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί, δηλαδή εμείς κάναμε 3 εκδρομές. 3 εκδρομές κάναμε, ναι. Ουσιαστικά μείναμε το βράδυ που φτάσαμε στο Innsbruck, μετά την πρώτη μέρα μείναμε στο Innsbruck όλη τη μέρα και κάναμε βόλτες και μετά αρχίσαμε να βγαίνουμε λίγο εκτός. Ναι, είχα δει εγώ στο TikTok. Παιδιά, το TikTok πραγματικά είναι εργαλείο πριν από ένα ταξίδι. Και τι θέλω να πω, γράφεις, ας πούμε, Innsbruck brunch. Να το γυρίσουμε λίγο έτσι. Ναι. Όχι. Άστο. Θες μαζί μου το σκουτάκι, συγγνώμη. Αυτό ήταν το point. Ας πιω λίγο τσάι. Τσάι σοκολάτα, παιδιά. Φανταστικό τσάι. Είναι αυτά τα yogi τύπου ανοίγαμε. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Είμαι πολύ χαρούμενη, μπορώ να πω. Τα θεμέλια είναι γερά. Ναι. Είναι λίγο στραβό όπως το βλέπω, βέβαια. Δεν πειράζει, τώρα θα το ισιώσουμε. Ναι, πήγαμε λοιπόν, είδα στο TikTok, βάζοντας, ας πούμε, αναζήτηση για το Innsbruck, μου έβγαλε ότι τύπου μην παραλείψετε μια εκδρομή στο Ζέφελ και όντως, παιδιά, ήταν πάρα πολύ ωραία επιλογή. Ζέφελ, μια πόλη έτσι στα 1100 μέτρα υψόμετρο, με πολύ ωραίο κλίμα και ήταν χιονισμένα. Εκεί έχει χιονοδρομικό κέντρο, όχι ένα, έχει δηλαδή αρκετές πίστες, σας δείξαμε στο βίντεο, αν θέλετε μπορείτε να ανατρέξετε. Πολλές πίστες και πολύ όμορφα γενικά, ο παράδεισος του σκι είναι εκεί. Μετά το Ζέφελντ αποφασίσαμε να επιστρέψουμε, γιατί δεν ξέρω, μας βγήκε έτσι μια μικρή κούραση ενδεχομένως και αποφασίσαμε να επιστρέψουμε Innsbruck και να περάσουμε το απόγευμα στο Innsbruck. Αν το είχαμε ψάξει λίγο παραπάνω θα είχαμε πάει στο Mittenwald, το οποίο είναι στα 15 λεπτά από το Ζέφελντ. Και το οποίο είναι Γερμανία. Το Mittenwald τελικά εμείς το επισκεφθήκαμε την τελευταία μέρα του ταξιδιού και άξιζε τον κόπο. Πολύ γραφικό χωριό, έτσι με διάφορες τοιχογραφίες, έτσι. Είναι όπως είναι τα βαβαρικά χωριά. Ναι. Εμείς είχαμε κάνει ένα ταξίδι στο παρελθόν καλά, και ο Μιχάλης που είχε πάει στο Würzburg με τους Democracy. Οπότε όλη η διαδρομή αυτή που λέγεται στη Γερμανία, στη Βαβαρία, Ρομαντική Οδός, έχει διάφορα χωριουδάκια γύρω-γύρω, τα οποία έχουν αυτά τα murals, τις τοιχογραφίες πάνω στα σπίτια, οι οποίες έχουν σπίτια, δηλαδή, θεματολογία θρησκευτική, λίγο παραδοσιακή. Ναι. Με τις συνήθειες δηλαδή του τόπου και αυτά, και είναι
πάρα πολύ ωραία, πολύ γραφικά. Ναι, πάρα πολύ. Δηλαδή, άξιζε η επίσκεψη. 100%, αλλά και αυτό είναι για ένα τρίωρο. Ναι, δεν είναι για κάτσαμε πολύ παραπάνω. Η διαδρομή άξιζε Η διαδρομή, 200%. Η διαδρομή την είχαμε δει και με τους Democracy, όταν σας είχα πει ότι χάσαμε δεν ήρθε ποτέ το τρένο από τη Γερμανία που περιμέναμε και αναγκαστήκαμε να πάμε στο Ίνσμπουργκ να πάρουμε τρένο για τη Βερόνα και περάσαμε όλη τη διαδρομή του Τυρόλο και ήταν εκπληκτικά. Αυτή τη διαδρομή λοιπόν την ξαναείδαμε μια και δύο φορές, καθώς είπαμε ότι πήγαμε προς το Ζέφελ και κατά συνέπεια προς το Μίτεβαλ δύο φορές και πήγαμε και στο Κουφστάιν, το οποίο είναι από την άλλη πλευρά. Από την άλλη πλευρά, μια κομμόπολη αυστριακή, πολύ όμορφη και μπορώ να πω ότι ήταν η πιο έτσι κόζη, πώς να το πω, χριστουγεννιάτικη, η πιο ζεστή, η πιο χριστουγεννιάτικη αγορά, έτσι, χαλαρή, η οποία άνοιγε κάπως λίγο την ώρα που οι άνθρωποι μάλλον εκεί τελειώνουν τις δουλειές τους. Νομίζω άνοιγε 4 η ώρα. 4 η ώρα και μαζευόταν έτσι κόσμος και παιδάκια. Πολύ ωραία αγορά. Και νωρίτερα την ίδια μέρα είχαμε πάει και στο Κάστρο Άμπρας. Αυτά γενικά, εγώ το προτείνω 100% αυτό το ταξίδι, μην μείνουμε πολύ. Δείτε τα 5 βίντεο που έχουμε φτιάξει για το Ίνσμπουργκ και τις γύρω περιοχές. Πολύ ωραίο ταξίδι. Να πω εδώ ότι έχω στο κινητό μου ένα χαμένο βίντεο, όπως λέμε, από τις διακοπές που είχαμε κάνει στο Βέλγιο το Φλεβάρι του 25, το οποίο για κάποιο λόγο δεν είχα ολοκληρώσει ποτέ το μοντάζ και δεν το ανέβασα, αλλά το έχω. Και θα ήθελα να μου πείτε στα σχόλια αν θέλετε έστω και 10 μήνες μετά πόσο είναι να ανεβάσω αυτό το βίντεο, γιατί είναι όμορφο βίντεο και έχουμε πάει και στις 4 μεγάλες πόλεις του Βελγίου, δηλαδή Αμβέρσα, Βρυξέλλες, Μπρίζ και Γάνδη. Φοβερό ταξίδι, από τα πολύ αγαπημένα μας ταξίδια και έχω πολλά πλάνα, έχω γύρω στη μία ώρα πλάνα, μονταρισμένα εννοώ πλάνα, οπότε αν θέλετε να τα ανεβάσω πείτε μου στα σχόλια και θα προσπαθήσω να το τελειώσω μετά που θα τελειώσουμε και τα vlog μας. Ναι. Να μιλήσουμε λίγο για αυτό το ταξίδι που είναι έτσι κάπως και πρόσφατο ή θες να πούμε... Αυτό το ταξίδι ήταν ένα μεγάλο αποθυμένο, παιδιά, ήταν αποθυμένο του COVID. Γιατί είχαμε κλείσει 10 μέρες μετά. Βασικά κλείσαμε 15 Μάρτη. 15 Μάρτη και το lockdown έγινε 15 Μάρτη. 15 Μάρτη, ναι, δηλαδή ήταν απίστευτο. Του 20 μιλάμε. Του 20 πάντα, ναι. Και το κάναμε τελικά. Το είχαμε κλείσει, μετά το αναβάλαμε για τον Οκτώβριο, μήπως και, little did we know. Φυσικά χρειάστηκε να ακυρώσουμε τα πάντα, ευτυχώς πήραμε τα λεφτά μας όλα πίσω. Στην αρχή μάλιστα τα ξενοδοχεία μου κάνανε και κόμξες του τύπου δεν έχουμε κάποια οδηγία, δεν έχουμε κάτι επίσημο, μπορείτε να έρθετε και αυτά. Εν τω μεταξύ στην Ελλάδα ακυρωνόταν η πτήση η μία μετά την άλλη. Εγώ ήμουν Θεσσαλονίκη γιατί θα πετάγαμε από Θεσσαλονίκη, είχα πάει πιο μπροστά να δω τους δικούς μου. Με το ζόρι βρήκα πτήση να κατέβω στο Ηράκλειο. Τέλος πάντων το κλείσαμε για αρχές του 25, παιδιά, πολύ ωραίο ταξίδι, δεν χρειάζεται να νοικιάσεις αυτοκίνητο νομίζω στο Βέλγιο για να πας σε αυτές τις πόλεις, η σιδηροδρομική σύνδεση είναι φανταστική, το ίδιο και στο Ίνσμπουργκ, δεν είναι να αντιμετωπίσαμε κανένα θέμα. Λοιπόν, το ωραίο με το Βέλγιο, το οποίο το ανακάλυψα ψάχνοντας να δω λίγο πώς θα πάμε από τη μία πόλη στην άλλη, είναι ότι πληρώνεις κατ' ουσίαν την κατεύθυνση. Δηλαδή, πληρώνουμε από το σημείο Α στο σημείο Β, όλα τα ενδιάμεσα σημεία μπορείς να ανεβοκατεβαίνεις στην ίδια κατεύθυνση και να πηγαίνεις, οπότε χωρίς να χρειάζεται να παίρνεις έξτρα εισιτήριο. Και το πιο φθηνό τους εισιτήριο, όπως το διαφημίζανε τέλος πάντων τότε, ήταν το τύπου 2,90, 3 ευρώ που είναι το μετρό και 29,90 είναι το πιο ακριβό εισιτήριο που μπορείς να πληρώσεις για την πιο μακρινή απόσταση. Μάλιστα τα Σαββατοκύριακα είχε μια φανταστική έκπτωση, μας είχε τύχει τέτοιο. Ναι, βέβαια. Οπότε γενικά μπορείς να γυρίσεις όλο το Βέλγιο. Πολύ άνετο. Το Βέλγιο δεν είναι μια μεγάλη χώρα, έτσι, σε έκταση. Έχει βέβαια πληθυσμό σχεδόν σαν της Ελλάδας, αλλά οι αποστάσεις, παιδιά, από μια πόλη στην άλλη είναι μία ώρα. Μία ώρα και μισή, δηλαδή δεν είναι μεγάλες αποστάσεις. Εμείς επιλέξαμε ως βάση τη Γάνδη. Ξεκινήσαμε, μέναμε στη Γάνδη. Μέναμε στη Γάνδη, κάναμε η Γάνδη πανέμορφη, παιδιά, πανέμορφη, γοτθική έτσι πόλη. Εντυπωσιαστήκαμε πάρα πολύ από τη Γάνδη.
Μείναμε στο Ibis, πώς λέγεται. Ναι, Ibis, το οποίο ήταν πολύ decent. Ναι. Στο Ibis όχι του κέντρου, γιατί έχει δύο Ibis. Μείναμε σε αυτό του σιδηροδρομικού σταθμού, το οποίο το επιλέξαμε αρχικά γιατί ήταν λίγο πιο οικονομικό, αλλά εν τέλει αποδείχτηκε σοφή επιλογή, διότι κάθε πρωί εμείς παίρναμε το τρένο και πηγαίναμε κάπου αλλού, οπότε Ναι, βέβαια. κατ' ουσίαν βόλεψε πάρα πολύ. Θυμάσαι με τι εταιρεία είχαμε πάει στο Βέλγιο? Ryanair ήταν. Aegean είχαμε πάει, το είχαμε κλείσει Black Aegean, Friday. ναι, ο είναι Φλεβάρης, βέβαια, ναι. Το είχαμε κλείσει τον Νοέμβριο του... Black Friday, 24, Black Friday. δεν ήταν τόσο φθηνά εισιτήρια, είχε βγει ένα 300, αλλά ήταν συνολικά τα πιο φθηνά εισιτήρια που είχαμε βρει ποτέ για Βέλγιο, γιατί πάντα ήταν Ναι. 300 ευρώ, Να ενώ πω και βέβαια τα δύο ότι άτομα. Έχει η Ryanair, παιδιά, εισιτήρια για Βέλγιο πλέον, για Βρυξέλλες. Έχω λίγο μίζερο το σπιτάκι μας, αλλά ό,τι Όχι μωρέ, εγώ γίνεται. βλέπω ότι μια χαρά το φτιάχνεις, γιατί εγώ κακά τα ψέματα αν δεν τα έχω κάνει ένα Να έτσι. βοηθήσει στο στολισμό. Φυσικά. Παιδιά, να πω το εξής. Με έχουν ρωτήσει κάποια σχόλια για τα ταξίδια γενικά. Όχι μόνο στο Addicted to List, αλλά γενικά και φίλοι στο Facebook. Δεν θέλει ρε παιδιά Πάνω τόσα... κλείνουν τα χέρια. Ναι. Συγγνώμη. Δεν θέλει ρε παιδιά τόσα χρήματα όσα μπορεί να σκέφτεστε. Δηλαδή ότι είναι ακατόρθωτο ένα ταξίδι. Δεν λέω τώρα, αν κάποιος έχει οικογένεια και πρέπει να κλείσει αεροπορικά και ξενοδοχείο για 3-4 άτομα, 5, είναι πιο δύσκολο. Αλλά για ένα ζευγάρι ή ένα ζευγάρι με ένα παιδί, ας πούμε, παιδιά είναι πολύ doable. Υπάρχει το site Skyscanner, δεν θυμάμαι αν είναι .com, νομίζω ότι είναι .com ή .net, ένα από τα δύο. Αν κάνετε Google Skyscanner θα το βρείτε αμέσως. Το οποίο έχει το εξής φοβερό. Βάζεις το μέρος από το οποίο φεύγεις, το οποίο στην περίπτωση μας είναι το Ηράκλειο, και του γράφεις, σου λέει να του γράψεις πού θες να πας. Και αν γράψεις παντού, και σου δείχνει όλους τους προορισμούς και μπορεί να του βάλεις, ξέρω εγώ, όχι συγκεκριμένη ημερομηνία. Λες εσύ ότι εγώ θα έχω άδεια, ας πούμε, το Μάιο. Πες μου τον Μάιο του 2026 ποιοι είναι οι φθηνοί προορισμοί. Και σου βγάζει τα αποτελέσματα με βάση την τιμή. Πολλές φορές έχουμε κλείσει ταξίδια με αυτόν τον τρόπο. Θα πω εδώ την αλήθεια ότι δεν τα κλείνουμε μέσω του Skyscanner. Το Skyscanner το χρησιμοποιούμε για ψαχτήρι. Και μετά που μας βγάζει, μετά που μας βγάζει την πτήση, πάμε στο επίσημο site της εταιρείας, την οποία μας δείχνει ότι πετάει εκεί και τσεκάρουμε και την τιμή. Γιατί πολλές φορές η τιμή που βγάζει στο Skyscanner δεν ισχύει. Επίσης, ένα tip είναι πριν κλείσεις το ταξίδι να κάνεις ένα check τα ξενοδοχεία. Γιατί μπορεί να βρεις ένα εισιτήριο το οποίο να είναι super οικονομικό, αλλά ο προορισμός δεν είναι πάρα πολύ ακριβώς. Τελικά. Είχαμε κλείσει να παίξουμε με τους Δημόκρατες το 2023. Ναι, 23 νομίζω. Τέλη 23. Στο Παρίσι, παιδιά. Και κλείνουμε τα εισιτήρια, κλείνουμε τα πάντα και πάμε να δούμε για ξενοδοχεία. Και επειδή είχε το παγκόσμιο πρωτάθλημα rugby, ό,τι να είναι, δεν είχε τίποτα. Μα όταν λέμε τίποτα. Εν τω μεταξύ τα Airbnb μας ακυρώναν το ένα μετά το άλλο. Είχαμε εξεπέσει την ανάγκη του Airbnb. Εμείς συνήθως δεν πηγαίνουμε Airbnb, δεν ξέρω, εντάξει, δεν έχουμε οικογένεια. Ίσως άμα έχεις οικογένεια και θες να μένεις όλοι σε ένα χώρο. Ναι, όταν πάμε με φίλους μας, όταν πάμε με φίλους, θα το διαλέξουμε γιατί είναι πολύ καλύτερο. Προτιμάμε ένα σπιτάκι, ας πούμε. Αλλά 99%, 90% να το πω και 99%, 9 στις 10 φορές πάμε σε ξενοδοχείο, το προτιμάμε. Και δεν βρίσκαμε τίποτα. Τελικά πήγαμε στο σπίτι μιας κοπελιάς, ας πούμε, ουσιαστικά. Airbnb, ναι, που ήταν όμως που το έκανε Airbnb για πρώτη φορά, αλλά ήταν τα ρούχα της, τις ντουλάπες, ήταν πολύ άβολο. Αλλά δεν είχαμε και άλλη επιλογή. Πολύ τουλάχιστον ήταν καλή η γειτονιά. Ωραίο ταξίδι, στο Παρίσι πάντα είναι ωραίο. Επίσης ένα άλλο tip για τα ξενοδοχεία είναι, νομίζω και στο Άμστερνταμ και στο Ινσμπουργκ λειτουργήσε. Εμείς πάντα ψάχνουμε από το booking γιατί έχουμε και κάποια προνόμια genius όπως λέγονται, έχουμε γύρω στο 20% έκπτωση εμείς. Γιατί έχουμε, όχι πάντα, αλλά πολλές φορές μας βγάζει 20% έκπτωση, μας δίνει το πρωινό τσάμπα, κάνει διάφορα τέτοια το booking. Το οποίο μάλιστα, τώρα από το ένα θέμα στο άλλο, τσεκάρετε καμιά φορά, έχει άλλη τιμή από την εφαρμογή του Booking και άλλη τιμή αν μπεις από τη σελίδα, από υπολογιστή, κάνει κάτι τέτοια τρελά, λέει ας πούμε έκπτωση για κινητά. Δεν έχω ψάξει μέσω VPN αν βγάζει, ας πούμε, αν πεις ότι είσαι, ξέρω εγώ, ναι, μπορούμε να το τσεκάρουμε πλέον που έχουμε VPN. Να σου πει ότι είναι άλλη τιμή, παίζει να υπάρχει και αυτό. Αυτό λοιπόν που κάναμε και τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση και το κάνω πάντα εγώ προσωπικά,
είναι ότι αφού δω την τιμή στο booking, αν νομίζω ότι η τιμή δεν με καλύπτει ή μου φαίνεται λίγο ακριβό αλλά μου αρέσει το ξενοδοχείο, θα μπω στο site του ξενοδοχείου και θα το ψάξω από εκεί. Και πολλές φορές, όπως και αυτή τη φορά, ήταν πιο φθηνό. Είναι πιο φθηνά. Δηλαδή το ξενοδοχείο, μάλιστα αυτό που κλείσαμε τώρα, το Binders, έτσι λεγότανε. Το οποίο ήταν τετράστερο παρεμπιπτόντως. Το οποίο ήταν τετράστερο ξενοδοχείο, σούπερ. Γενικά, παιδιά, φανταστικό ξενοδοχείο. Είχε λοιπόν στο website έγραφε ότι αν το κλείσετε από εμάς έχετε εγγυημένα καλύτερη τιμή. Και ίσχυε αυτό, μας βγήκε 85 ευρώ η βραδιά. Και το καλό είναι ότι επειδή κλείσαμε πάνω από 3 βραδιές, μας δίνανε δώρο ένα Advent, ας πούμε, kit που το λέγανε αυτοί, το οποίο... το πιο σημαντικό ήταν ότι είχε δωρεάν όλη την δημόσια συγκοινωνία, ακόμα και για τη μεταφορά στο αεροδρόμιο, που μας γλίτωσε σίγουρα ένα 30-40 ευρώ σίγουρα, παιδιά. Η αλήθεια είναι δεν είναι. Ναι, γιατί είχε 3 ευρώ η μετακίνηση. Ναι, είχε 3 ευρώ το άτομο. Ναι. Δεν ξέρω αν αυτό το δίνουν όλα τα ξενοδοχεία, δεν το ξέρω να σου το πω. Ξέρω πάντως ότι το Binders μας το έδωσε επειδή μείναμε πάνω από 2 βραδιές και ήταν εντυπωσιακό, δηλαδή πραγματικά. Από εκεί και πέρα μας δώσανε κάτι σοκολατάκια, ένα σπα. Ναι, ένα δώρο, ένα σπα. Γιατί έχει και σπα, το οποίο εμείς δεν το κάναμε. Δεν το κάναμε. Και είχε, δώρο είχε στην χριστουγεννιάτικη αγορά ένα κρασί. Κρασάκι. Το σπα δεν το κάναμε παρεμπιπτόντως γιατί είχαμε μοντάζ κάθε βράδυ, όπως καταλαβαίνετε. Δεν είχαμε πάρει τη μαγεία μαζί μας. Ήταν ευχάριστο, να σου πω κάτι. Ήταν ευχάριστη η διαδικασία. Δηλαδή, μπορεί το βράδυ να είμαστε λίγο κουρασμένοι από τη διάρκεια της ημέρας, το περπάτημα και όλα αυτά. Αλλά ήταν ευχάριστο γιατί ξαναβλέπαμε το τι κάναμε όλη την ημέρα, παιδιά, και ήταν πολύ ωραίο αυτό. Anyway. Επίσης δεν είμαστε τύποι που θα ξενυχτήσουμε, θα βγούμε να πιούμε, είμαστε πιο πρωινοί τύποι, οπότε... Είμαστε τύποι που πάνε διακοπές και περπατάνε όλη μέρα. Αυτοί. Οπότε εκεί γύρω στις 6-7 η ώρα επέρχεται μια κόπωση που θες να πας να ράξεις στο ξενοδοχείο. Άλλωστε αυτές οι πόλεις λίγο νεκρώνουν, δηλαδή άπαξ και κλείσουν. Εντάξει, επειδή είχε χριστουγεννιάτικη αγορά μέχρι τις 9:30 πήγε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν μείναμε κανένα βράδυ νομίζω μετά τις 10. Όχι. Μόνο το τελευταίο γυρίσαμε πιο αργά. Ναι. Το Παρίσι που είχαμε πάει με τη Δημόκραση πολύ ωραία, αν και ήμασταν λίγο κρυωμένοι, ήταν λίγο δύσκολη, περίεργη φάση. Ήταν το πιο μεγάλο ταξίδι που έχουμε κάνει. Είχαμε περάσει 10-12 μέρες στο εξωτερικό γιατί είχαμε πάει. Παντρευόταν η αδερφή μου η οποία παντρεύτηκε στη Βενετία, οπότε ξεκινήσαμε. Και παντρεύτηκε, ενώ λοιπόν ο γάμος προφανώς ήταν κανονισμένος καιρό, μας κάτσανε κάποια live με Δημόκραση 5 μέρες μετά το γάμο και επειδή Βενετία είχαμε πάει, δουλέψαν έτσι τα ειστήρια και λέμε δεν πάμε Βερόνα λίγο πιο πριν. Κάτσαμε για Βερόνα γιατί βασικά βόλευε η πτήση. Για Βενετία νομίζω ή δεν είχε από Ηράκλειο, έπρεπε να πάμε Χανιά ή ήταν κάτι εξωφρενικό ποσό. Πιο ακριβά, ναι, είχε από Χανιά και λέμε τώρα γιατί να ταλαιπωρηθούμε. Γιατί κακά τα ψέματα τώρα να οδηγήσεις 1 ώρα και 40 λεπτά. Δεν είναι κάτι, αλλά για ποιο λόγο να το κάνεις. Και η επιστροφή μετά. Οπότε πήγαμε Βερόνα, η οποία Βερόνα είναι υπέροχη, εγώ τη λάτρεψα. Μ' άρεσε πάρα πολύ όλο το σκηνικό στη Βερόνα, τα κάστρα, η ατμόσφαιρα, όλα. Ναι, ήταν πάρα πολύ ωραία. Και πήγαμε λοιπόν 2 νομίζω βράδια στη Βερόνα και μετά πήγαμε για το γάμο άλλα 3 βράδια στη Βενετία. Με τρένο πήγαμε με λεωφορείο, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι, τρένο νομίζω. Ναι, με τρένο. Βενετία δεύτερη φορά, είχαμε πάει το 2015 ή το 2014. Το 2014 το Πάσχα. Το Πάσχα είχαμε πάει Βενετία. Καλά, η Βενετία, παιδιά, δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο νομίζω σε όλο τον κόσμο. Η αδερφή μου που είναι αρχιτέκτονας πάει κάθε χρόνο στην Biennale και αυτός ήταν και ο λόγος, δηλαδή είναι η αγαπημένη της πόλη και γι' αυτό παντρευτήκαν εκεί. Ναι, γι' αυτό παντρευτήκα στη Βενετία και λέμε τι κρίμα, θα ξαναπάμε Βενετία. Ναι, πραγματικά, παιδιά. Γιατί το διαλέξατε αυτό, μας ταλαιπωρήσατε. Ονειρικός γάμος. Ναι, πολύ ωραία. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Γενικά Βενετία, αυτό που πήγα να πω λοιπόν είναι ότι είναι ένα μέρος που δεν υπάρχει άλλο στον κόσμο. Αυτό που βλέπεις βγαίνοντας από το σταθμό της Σάντα Λουτσία. Ναι. Βγαίνοντας από το σταθμό, αυτό που βλέπεις είναι τεράστιο. Ναι, την πρώτη φορά που είχαμε πάει είχαμε μείνει με το στόμα ανοιχτό, λέγαμε αποκλείεται. Είναι πάρα πολύ όμορφο.
Πολλοί κόσμος βέβαια στη Βενετία, παιδιά, πάρα πολλοί κόσμος. Δηλαδή... Πετύχαμε σε περίοδο που είναι και καλά, λέει, ήταν 1 Οκτώβρη ήταν ο γάμος, οπότε εμείς ήμασταν 1-2 μέρες πριν. Ναι. Πετύχαμε, λέει, στην περίοδο που είναι ο τουρισμός ο λίγο πιο upper class τουρισμός, το έλεγε ο πάτερ στην εκκλησία. Okay. Ναι, αλλά αυτό είχε σαν αποτέλεσμα στο κέντρο να μην μπορείς να περπατήσεις. Ναι. Γινότανε ο συναισθησμός. Παρεμπιπτόντως, ο γάμος έγινε σε Ορθόδοξη Εκκλησία, στον Άγιο Γεώργιο, νομίζω που έχει. Των Ελλήνων, λέγεται. Όμορφη εκκλησία. Και μετά λοιπόν, ενώ είμαστε ήδη 5 μέρες στο εξωτερικό, 6 μέρες κάπου εκεί, πήγαμε στο Παρίσι. Πήραμε πτήση Βενετία-Παρίσι. Βενετία-Παρίσι, φθηνή πτήση ευτυχώς. Γενικά ρε παιδιά, από κεντρική Ευρώπη είναι πολύ φθηνές πραγματικά κλαις, βλέπεις δηλαδή, κάτι 30 ευρώ. 30 ευρώ, 20 ευρώ. Ακόμα και από Βρετανία που είναι δύο αδερφές της Σοφίας. Ναι, συγγνώμη. Είναι πολύ φθηνά. Είχαμε το Μέγκα Βολοτέα και είχαμε δωρεάν βαλίτσα. Γιατί τώρα καταλαβαίνετε, κουστούμια, καλά ρούχα. Πολλά ρούχα και ρούχα για 10 μέρες. Ρούχα για 10 μέρες, ρούχα για συναυλίες, ρούχα για διαφορετικούς καιρούς. Γιατί. Και για διαφορετικές περιστάσεις. Στη Βερόνα, Βενετία, ήμασταν με τα κοντομάνικα, παρόλο που ήταν Οκτώβριος, είχε μια τρελή ζέστη. Ναι, πάρα πολύ ζέστη. Στο Παρίσι ο καιρός ήταν λίγο πιο chill, αλλά όχι κάτι. Απλά έπρεπε να έχεις πραγματικά πολλά διαφορετικά ρούχα. Διαφορετικά ρούχα, όντως. Το Παρίσι, πολύ όμορφο. Ξαναπήγαμε Λούβρο, γιατί ήταν μαζί μας η αδελφή της Σοφίας, η Ειρήνη. Αχ, η οποία είναι body traveler. Η Ειρηνούλα πρέπει να ξανακάνουμε σύντομα ένα ταξίδι μαζί. Οπότε ξαναπήγαμε και Λούβρο. Εντάξει, το Λούβρο, παιδιά, τι να σας λέω τώρα, θες μία μέρα εκεί. Μα όσες φορές και να πας Λούβρο. Ναι. Να πας Παρίσι, πας Λούβρο. Εγώ θα δεν γίνεται να μην δεις τη νίκη της Σαμοθράκης. Ναι, για την Αφροδίτη, για τη Μόνα Λίσα, για τα Αιγυπτιακά και όλα, παιδιά, είναι εκπληκτικό μουσείο. Παίξαμε λοιπόν εκεί με τους Μπαράμπας, σε ένα εκπληκτικό κλαμπ, το έχω πει στην ιστορία για την Democracy. Και μετά πήγαμε στη Λίλ, όπου είχαμε άλλη μια συναυλία με τους Μπαράμπας. Τι όμορφη πόλη. Η Λίλ, παιδιά, είναι υπέροχη πόλη, την είδαμε όμως πάρα πολύ λίγο. Γιατί εγώ έκανα περισσότερη βόλτα. Η Σοφία είχε βέβαια παραπάνω χρόνο. Την ώρα του soundcheck. Εμείς την είδαμε ένα 2ωρο-3ωρο, αλλά είναι πολύ όμορφη πόλη, πραγματικά. Κάτι είχε και εκεί ένα αθλητικό event. Το rugby ήταν πάλι. Το rugby ήταν. Και εκεί είχε αγώνες rugby, ναι. Και θέλουμε να ξαναπάμε οπωσδήποτε στη Λίλ. Έχει και φθηνές πτήσεις η Βολοτέα, από Ηράκλειο. Η Βολοτέα έχει από Ηράκλειο, ναι. Λοιπόν, και μετά επιστρέψαμε ξανά Παρίσι, άλλη μια μέρα και όλα καλά. Πολύ ωραίο ταξίδι γι' αυτό. Βέβαια, όταν γυρίσαμε μετά στο σπίτι, ήσουν στη φάση Παναγία μου πόσο homesick. Ναι. Και αυτό, παιδιά, ήμασταν κοντά 11-12 μέρες εξωτερικό και σκεφτείτε τώρα ξενοδοχεία, αυτό, κανονίσματα, τρένα, αυτά. Χαμός, δηλαδή από τα πιο δύσκολα ταξίδια. Αλλά ωραίο. Ναι, είχε τη φάση του. Είπε πριν η Σοφία. Να πούμε λίγο για ταξίδια τώρα που είναι Χριστούγεννα με χριστουγεννιάτικες αγορές. Φυσικά. Λοιπόν, πρώτη εμπειρία Μάρμπουργκ. Παιδιά, εγώ πραγματικά το βλαχάκι το ίδιο δεν είχα. Εγώ καταρχάς πρώτη φορά πήγα εξωτερικό στο ταξίδι του γάμου. Εξαιτίας του Μιχάλη. Και μετά εντάξει δεν υπήρχε. Σταματημός. Το 2011. Πήγαμε Βιέννη και Πράγα. Μπράβο. Αυτό ήταν Μάιο. Πόλεις. Λοιπόν, μετά το 2017 όταν μας κάλεσε ο Ράφαελ, τους Democracy δηλαδή κάλεσε, όχι εμένα, εγώ απλά χώθηκα σφίνα, στο Μάρμπουργκ. Στο Riddle of Steel Festival, ναι. Μπράβο, την μέρα που θα φεύγαμε λέμε δεν γίνεται να μην δεν κάνουμε μια βόλτα στο Μάρμπουργκ και να το δούμε τέλος πάντων. Και ευτυχώς ανοίγαν νωρίς χριστουγεννιάτικες αγορές, δεν είχαν ανοίξει κιόλας, απλά είχε ανοίξει ο Κυριούλης που έδινε το ζεστό κρασί και αυτή είχε μείνει ανεξίτηλη σε μένα σαν ανάμνηση. Και είπαμε με τον Μιχάλη λοιπόν, αφού μας αρέσει τόσο πολύ και επειδή ο Μιχάλης λόγω δουλειάς δεν μπορεί να παίρνει άδεια τα Χριστούγεννα ή την Πρωτοχρονιά. Και εδώ που τα λέμε, παιδιά, να πούμε για κάτι άλλο εδώ. Ναι, στο εξωτερικό. Είναι ωραίο, δεν λέω, και ας πούμε φέτος τα Χριστούγεννα πέφτουν ιδανικά. Νομίζω είναι τετραήμερο. Ναι, για τους δημοσίους υπαλλήλους. Ναι, γιατί τετραήμερο, ναι. Αλλά να έχετε υπόψη σας ότι στον προορισμό που θα πάτε 90% τα μαγαζιά θα είναι κλειστά 25 και 26. 25, Αγγλία ιδίως σίγουρα είναι η πιο μεγάλη γιορτή. Οπότε μπορεί να πάτε και να μην. Πρώτα απ' όλα δεν θα βρείτε μαγαζιά για shopping, έτσι, και δεν θα βρείτε και. Μπορεί και να μην βρείτε πολύ να μην βρείτε και εύκολα πρόσβαση σε φαγητό, δηλαδή εστιατόρια. Η Βιέννη λέει τα τελευταία χρόνια
επειδή έχει πάρα πολύ τουρισμό, τα Χριστούγεννα βρίσκεις κάτι να φας, είναι ανοιχτές οι αγορές. Νομίζω και στο Innsbruck τώρα, ότι είδα ότι 25 του μηνός είναι κλειστά η αγορά. Δηλαδή, Ναι. θέλω να πω ότι μπορεί να σκεφτείς ότι αν θα πάω Χριστούγεννα και τελικά Οπότε, ναι, η δεν καλύτερη είναι το ιδανικό. Η περίοδος καλύτερη περίοδος πριν. είναι αρχές Δεκέμβρη, παιδιά. Ή Αυτό δηλαδή. από 25. Ή και τέλη Νοέμβρη, μπορώ ναι. να πω, έχουν ανοίξει οι αγορές. Ναι, ισχύει. Στο συγγνώμη. πρώτο μας ταξίδι στο Παρίσι. Ναι, μπράβο, εκεί ήταν η πρώτη χριστουγεννιάτικη αγορά του Ήταν η Πλάκα. πρώτη χριστουγεννιάτικη αγορά Το στα 12, ναι, μπράβο. ρε Ηλίσια Μιχάλη. Παιδεία το 2012. Απλά αυτή του Μάρμπουργκ ήταν πολύ Ναι, παραμύθια. πολύ πιο γραφική. Ναι. Το 2012, παιδιά, προλάβαμε, είχαν πάει αρχές Νοέμβρη και παρόλα αυτά είχαν ανοίξει χριστουγεννιάτικες αγορές και προλάβαμε στα Ηλίσια Παιδεία. Εκπληκτικά, εκπληκτικά. Εκεί ήταν δηλαδή το πρώτο μεγάλο σοκ με τις αγορές. Εκεί ξεβλαχευτήκαμε. Εντάξει, ναι. Υπάρχει για όλους η πρώτη φορά. Το Παρίσι, εντάξει, είναι τεράστιο. Τεράστιο. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει, είναι από τους αγαπημένους μου προορισμούς, δεν το συζητώ. Αλλά είναι πολύ μεγάλη πόλη, δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να παίρνεις μετρό. Είναι ακριβά να μείνεις στο Παρίσι. Πλέον πάρα πολύ. Πλέον Καμία είναι σχέση. πάρα πολύ ακριβά. Δεν ξέρω, εντάξει, είπαμε βέβαια ότι εμείς όταν το ψάξαμε να μείνουμε το 23 ήταν το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ράγκμπι. Έχει γίνει μωρέ με Μιχάλη πολύ ακριβό. Αλλά είναι λίγο ακριβό. Δηλαδή, Σκεφτείτε ότι και το 12 μείναμε στο 12ο διαμέρισμα και ήμασταν 35 λεπτά στο τρένο για να φτάσουμε στο κέντρο. εντάξει, δηλαδή, μικρό το τίμημα για να Μικρό. αξίζει η ταλαιπωρία για να. Μικρό. πας. Απλά εξηγώ λίγο σε κάποιους που μπορεί να μην γνωρίζουν. Δηλαδή το Παρίσι είναι λίγο πιο δύσκολο. Παιδιά, όταν είσαι on budget, κάνεις κάποιες εκπτώσεις. Ναι. Δηλαδή, δεν θα πας κάθε μέρα στο εστιατόριο, μπορεί να μην πας και καμία Μπορεί να μην μέρα πας στο και καμία. στο Παιδιά, έχουμε πάει εστιατόριο. Λονδίνο σε περίοδο που ήμασταν πολύ ζορισμένοι οικονομικά και κάτσαμε μια μισή μέρα γιατί θα πηγαίναμε στο Aberdeen, που ήταν η αδερφή μου. σε μία από τις αδερφές της Σοφίας στη Βασιλεία. Hi Βασιλεία. Και κάτσαμε μια μισή μέρα Λονδίνο και πέρυσι να ξοδέψαμε 100 ευρώ. Ούτε πολλά λες. Ούτε 100 ευρώ. Γιατί Τρώγαμε σαντουιτσάκια από τα Marks Spencer. κάνα καφέ από Starbucks τύπου, Καφέ, ναι. που ακόμα ήταν τότε λίγο πιο φθηνά, Ναι. ξέρω εγώ. Τα μουσεία στο Λονδίνο είναι free. Γενικά Ναι, στην δεν Αγγλία. πήγαμε μόνο. Το Είναι, μόνο δηλαδή που είναι είχαμε με δωρεές. πληρώσει Δεν είναι. ήταν το Madame Tissot, Το Madame Tissot, το οποίο όμως το είχαμε πληρώσει πρωτού πάμε, οπότε Ναι. δεν έπεφτε στα έξοδα Ισχύει, πάνω ισχύει. του Και ταξιδιού. είχε πλάκα να πάτε καμιά φορά σε ένα Madame Tissot. Είναι λίγο ακριβά, είναι νομίζω 25 ευρώ περίπου. Αλλά έχει πλάκα, οκ. Εγώ δηλαδή το Ναι. προτείνω. Τα μουσεία, όπως είπα, είναι με δωρεές, οπότε αν θες δίνεις ας πούμε καμιά λίρα, δεν είναι τίποτα. Και μια χαρά περάσαμε χωρίς να πάμε ούτε σε εστιατόριο ούτε τίποτα, με σαντουιτσάκια. Και ένα Δηλαδή, fish and chip. αν θες να κάνεις ταξίδια, μπορείς να τα κάνεις και on budget, ρε παιδί μου. Δεν είναι. Εντάξει, σίγουρα και αν έχεις τη δυνατότητα είναι ωραίο να ζεις και κάτι λίγο πιο πολυτελές σε σχέση με την καθημερινότητά σου, αλλά να μην σε αποτρέπει αυτό από το να πας στο ταξίδι και να ζεις την εμπειρία. Γιατί ρε παιδιά, όλο είναι η βόλτα είναι το θέμα. Αυτό είναι όλο που αξίζει. Και συνήθως αυτό που λέω δηλαδή, τα στάδια προς το ταξίδι είναι αυτό που μου αρέσουν. Πρώτα απ' όλα είναι το ψάξιμο, το οποίο εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, εννοείται. Μετά είναι το κανόνισμα, να δεις πού θα πας, τι θα κάνεις, δηλαδή αφού το κλείσεις να δεις στον προορισμό που θα πας, να δεις πού θα μείνεις. Όλο το planning εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα μπορούσα να είμαι ταξιδιωτικός πράκτορας, άλλωστε το έχω σπουδάσει κιόλας. Μπράβο, είναι πολύ ωραίο. Ας πούμε, εμείς όταν πήγαμε Βαρκελόνη, που ήταν το πρώτο μας ταξίδι μετά τον COVID, ψάχναμε. Είχα αναλάβει εγώ τότε να δω τα μουσεία που θα πάμε, γιατί μας αρέσει πολύ να πηγαίνουμε στα μουσεία και τώρα Βαρκελόνη αλίμονο, αν δεν πας σε μουσεία, τέλος πάντων. Παιδιά, το μουσείο του Μυρό, του Πικάσο και το Εθνικό Και του το Εθνικό Μουσείο, βρήκαμε ποια μέρα ήταν. Ποιες μέρες ήταν δωρεάν. Free, ναι. Τα κλείσαμε τα εισιτήρια γιατί λόγω COVID τότε τα έκλεινες όλα online, ακόμα και τα δωρεάν. Και κάναμε αυτές τις. Πληρώσαμε. Μείναμε στο κέντρο της Βαρκελόνης στην Αυτά ήταν τα καλά του COVID. Ναι, μετά. Με 60 ευρώ νομίζω τη βραδιά, Ναι. δηλαδή εκπληκτικό, σε ένα ξενοδοχείο μέσα στο κέντρο. Ήταν μέσα στη γοτθική συνοικία, που σημαίνει αυτό ότι αμέσως γλιτώναμε λεφτά από μεταφορές από χιλιαδιό. Φυσικά. Αποφασίσαμε ότι κάποια κτίρια του Γκαουντί που είναι ο διάσημος αρχιτέκτονας της Βαρκελόνης θα τα δούμε απ' έξω Ναι. και θα δούμε ένα-δυο από μέσα. Ναι. Οπότε, σε ένα-δυο πήγα μόνο. Οπότε ορίσαμε δηλαδή εξ αρχής το budget μας,
Καλά, η Βαρκελόνη και γενικά η Ισπανία έχει φανταστικό φαγητό. Ναι, μπορείς να Οπότε... φας. Και κοιτάξτε να δείτε, να πούμε και το άλλο, Σοφία, ότι τα τελευταία 3-4 χρόνια Ναι. Οι τιμές φαγητού Ελλάδας με εξωτερικό έχουν σχεδόν εξισωθεί. Οπότε είναι δηλαδή αυτό... στην πλειοψηφία από τα μέρη όταν που πας έχουμε δηλαδή πάει μετά το Ιταλία, COVID, η Ισπανία παίζει να είναι και πιο φθηνά. η Ισπανία παίζει να είναι και πιο φθηνά. Στο Παρίσι, παιδιά, έφαγα ένα μπούτι κοτόπουλο με πουρέ με 12 ευρώ. Και σαλάτα είχε στο πλάι, προσέξτε. Σε ένα local bistro, ναι. Local bistro. Πολύ ωραίο φαγητό. Και είχε 12 ευρώ. Εδώ πέρα πόσο έχει μερίδα, ας πούμε, κοτόπουλο φιλέτο? Να έχει 9, να έχει 10, να έχει και 11 πλέον. Εξαρτάται και πού θα πάτε. Καλά, μια μερίδα γύρω παίρνεις και έχει πλέον. Η μερίδα γύρω ευρώ. Στο Ηράκλειο έχει 10 με 11 ευρώ. Δηλαδή, παιδιά, πραγματικά δεν το λέω γιατί δεν θέλω να σας. Πώς να το πω τώρα. Δεν θέλω να σας πιέσω να ταξιδέψετε, αλλά. Όχι, μα δεν αρέσει. Θέλω λίγο. Όχι, δεν λέω. Θέλω λίγο κάποιοι που μπορεί να είστε μπλοκαρισμένοι σε σχέση με το ταξίδι και τα χρήματα που θα φάτε να ξεμπλοκάρετε και να το σκεφτείτε. Ένα λίγο... ακόμα ωραίο tip που το έχουμε κάνει αρκετές φορές είναι κλείνεις άλλη περίοδο τα αεροπορικά, τα ξεχνάς, έχουν φύγει. Βέβαια, ναι. Κλείνεις άλλη περίοδο το ξενοδοχείο, που το ξενοδοχείο συνήθως αν το κλείσεις άπαξ χωρίς να πεις ότι θα το πληρώσεις την ημέρα που φτάνεις, είναι σίγουρα πιο φθηνό. Ναι. Οπότε κατ' ουσίαν στο ταξίδι τις 3-4 μέρες που θα πας, έχεις να ξοδέψεις κάποια χρήματα, τα οποία όμως απεμπλέκονται από τα χρήματα. Έχουν να κάνουν με τις μεταφορές σου εκεί πέρα, το φαγητό σου και ίσως κάνα μουσείο, κάποια δραστηριότητα. Και τα μουσεία μπορείς να τα κλείσεις πιο μπροστά, να πέσουν σε έξοδα άλλου μήνα. Φυσικά. Να πούμε βέβαια αυτό που τώρα που είπε η Σοφία, ότι όντως να κλείνετε τα μουσεία πιο νωρίς, γιατί ειδικά σε μεγάλες πόλεις παίζει να μην βρείτε. Καλά, ναι, δηλαδή υπάρχουν άτομα που πάνε Βαρκελόνη και δεν βρίσκουν για Σαγράδα Φαμίλια. Ονόματα δεν λέμε. Όχι, μωρέ, εντάξει. Αλλά απλά ναι. μπορεί κάποιος να μην το έχει στο νου του. Αν θέλετε οπωσδήποτε να πάτε κάπου, κλείστε το ειστήριο. Εντάξει, τώρα ας πούμε στο Ινσμπουργκ. Μην το κάνετε σαν εμάς που πήγαμε Παρίσι για να δούμε Jethro Tull και δεν πήραμε ειστήριο Jethro Tull και τελικά περιμέναμε έξω από τη συναυλία για να βρούμε ειστήριο. Ευτυχώς βρήκαμε. Λοιπόν, έχουμε πάει από το ένα ταξίδι στο άλλο, γενικά μιλάμε. Αυτό που έλεγα για τα ξενοδοχεία, παιδιά, πολύ σημαντικό. Ψάξτε στα website των ξενοδοχείων, το ξαναλέω. Άμστερνταμ. Το 2011 του γάμου το ξενοδοχείο, παιδιά. Σκεφτείτε, δηλαδή ένα από τα το πρώτο μας ταξίδι μαζί. Εγώ είχα ταξιδέψει και σε κάποια άλλα μέρη πιο πριν. Αλλά το πρώτο μας ταξίδι μαζί και ψάχνοντας στα website των ξενοδοχείων, παιδιά, μείναμε σε 5-στερο ξενοδοχείο με 50 ευρώ το βράδυ. Στη Βιέννη. Το διανοείστε αυτό? Ναι, δηλαδή, γιατί γιορτάσανε. Έκανα το search και πέτυχα αυτό που το ξενοδοχείο έλεγε birthday rate, δηλαδή τιμή γενεθλίων, επειδή είχε γενέθλια το ξενοδοχείο. Θα μου πείτε, έτυχε. Στα Χανιά πλέον δεν βρίσκεις να μείνεις με 50 ευρώ. Ούτε καν, πραγματικά, δηλαδή εξωφρενικό. Καλά, και μιλάμε τώρα για ένα εκεί ξενοδοχείο απέναντι από την Karlsplatz, για όποιον έχει πάει στη Βιέννη, δηλαδή στη Ringstraße, στο πιο καρακεντρικό σημείο της Βιέννης. Ξενοδοχιάρα, δεν το συζητάμε. 50 για να καταλάβεις πόσο φθηνό ήταν το δωμάτιο, δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι είχε το πιο ακριβό πρωινό που μας είπαν ποτέ, 24 ευρώ πρωινό. 24. Για το 2011 ήταν πολλά λεφτά. Ναι, βέβαια, άλλη τιμή, μιλάμε για 2011. Το οποίο το πήραμε μια μέρα, εντάξει, είχε τα πάντα μέσα αυτό το πρωινό, πραγματικά. Αλλά ναι ρε παιδιά, ρίξτε ένα ψάξιμο. Αυτό που σας είπα, δηλαδή, ψάχνετε στο Booking και βρίσκετε ένα ξενοδοχείο και λέτε, αχ, πολύ ωραίο ρε παιδί μου και σε ωραία περιοχή. Είναι λίγο πιο πάνω από το budget μου. Μπείτε στο website του ξενοδοχείου και ψάξτε. Εγώ κάνω και το εξής πλέον. Ο Μιχάλης είναι ξεδιάτροπος, στέλνει και στα ξενοδοχεία. Και αυτό, στέλνω και στα ξενοδοχεία. Και ρωτάω, έχω ρωτήσει και αν μπορώ να κάνω κάτι καλύτερο. Μας έχουν κάνει κάποιες φορές. Μας έχουν κάνει, παιδιά. Δηλαδή, ο ξενοδόχος, προκειμένου να μην έχει γεμάτο ξενοδοχείο, θα σου κάνει κάποια έκπτωση αν το πεις. Δηλαδή, αν το ζητήσει κάτι που δεν είναι υπερβολικό. Και αυτό που σταθήκαμε τυχεροί στη Βιέννη, το κάνω καμιά φορά όταν έχω απελπιστεί επειδή δεν βρίσκω φθηνό ξενοδοχείο στο Booking και γράφω, ξέρω εγώ θέλω να πάω στη Βιέννη, γράφω Βιέννη birthday rate ή ξέρω εγώ discount, hotel ή οτιδήποτε και μου βγάζει εκτόσεις. Και αν δεν βρω, κάνω αυτό που λέμε, δηλαδή στέλνω στο ξενοδοχείο. Σοφία, πώς πάει το σπιτάκι?
Λοιπόν, κάτσε να το γυρίσω έτσι λίγο γύρω. Έχουμε βάλει αυτά τα οποία είναι υποτίθεται τα χιόνια. Λέμε το. Κλαίμε, παιδιά, συγγνώμη. Έχει πλάκα. Η καλλιτεχνική μας άποψη είναι. Φτιάχνετε. Εμείς θα το Εδώ έχουμε βλέπουμε. μετά τη διακόσμηση που έρχεται σε λίγο, οπότε μείνετε εδώ. Όχι. Και μείνετε εδώ γιατί δίνουμε και υπέροχες συμβουλές για ταξιδιωτικά και για ταξίδια. Λοιπόν, συνεχίζοντας τώρα τις χριστουγεννιάτικες αγορές, για να μην ασχολούμαστε πολύ με το τζίτζερ σπιτάκι της ντροπής. Λοιπόν, είπαμε για το Παρίσι, είπαμε για το Μάρμπουργκ. Όταν πήγαμε τότε στο Μάρμπουργκ, εμείς μετά που τελειώσαν οι συναυλίες Ντουμόκραση, πήγαμε Βερολίνο. Ναι, πρώτη μας φορά Βερολίνο. Οπότε είχε και εκεί κάποιες χριστουγεννιάτικες αγορές στην Αλεξάνδρεσπλατς και αυτά. Σε εκείνο το ταξίδι πήγαμε και Αμβούργο. Και Αμβούργο. Το Αμβούργο πολύ όμορφο. Νομίζω ότι ήταν η πιο εντυπωσιακή χριστουγεννιάτικη αγορά. Αυτή έξω από το Δημαρχείο. Ναι. Παναγία μου, ήταν παραμύθι. Το Αμβούργο λίγο πιο ακριβό. Αλλά εντάξει. Το Βερολίνο, παιδιά, είναι φανταστική πόλη. Δεν είναι χαρακτηριστική πόλη της Γερμανίας. Μου αρέσει αυτή η Σοβιετήλα πάρα πολύ στα κτίρια. Και εμένα μου αρέσει. Όλο αυτό δηλαδή που σου βγάζει. Και αυτό το χάρηκα και στον Κολένιουφ. Αυτή την πόλη που πήγαμε και παίξαμε με τη Δημόκραση, η οποία είναι στην Πολωνία στα σύνορα με τη Γερμανία. Πομερανία, πώς λέγεται. Δεν θυμάμαι την περιοχή. Ναι. Και είναι πολύ Σοβιετήλα που λέει η Σοφία και εμένα μου αρέσει. Το Βερολίνο είναι από τις πιο αγαπημένες μας πόλεις. Έχουμε πάει 3 φορές. Μένουμε πάντα στο ίδιο ξενοδοχείο. Μένουμε πάντα στο H2. Το οποίο είναι στην Αλεξάνδρεσπλατς και έχει πάντα το πρωινό μέσα σε πολύ καλή τιμή. Το ξενοδοχείο βγαίνει γύρω στα 80€ το δωμάτιο, η οποία τιμή ήταν και το 17 που πήγαμε. Ναι, δεν αλλάζει αυτό το φαντάζομαι. 3 φορές έχουμε πάει, πότε πήγαμε μετά, μέσα στον COVID, το 22 έχουμε πάει. Το 22 και το 24. Τέλος πάντων, όσες φορές πήγαμε είχε την ίδια τιμή, το ίδιο υπέροχο πρωινό. Δίπλα του ακριβώς έχει το αδερφάκι του, το H4, το οποίο όταν ένα πρωινό είναι γεμάτο, μπορεί να σε στείλουν στον δίπλα, το οποίο είναι λίγο πιο upper class. Upper class το H4. Πολύ ωραία δωμάτια, θεοβολική ας πούμε τοποθεσία. Εννοείται. Το Βερολίνο πανέμορφο. Όπως η ιστορία, έχει 500 μουσεία να πάτε, παιδιά. 500 μουσεία. Ναι, τα οποία τα κάναμε την πρώτη φορά, μετά απλά περιδιαβαίναμε στις γειτονιές, είτε στο κέντρο, είτε. Πολύ όμορφο. Και σε πιο local φάσεις, ας πούμε, πετύχαμε και Έλληνες. Ναι. Πετύχαμε έτσι και ωραία κόζι μαγαζάκια. Στο Βερολίνο έχουμε κάνει διακοπές και με το φίλο μας τον Χάγκεν Σμιτ. Από τον τραγουδιστή τον Πέινις Γκρέι, τη δεύτερη φορά δηλαδή που πήγαμε. Ήρθε ο Χάγκεν και κάναμε έτσι βόλτες μαζί. Και μάλιστα είχαμε πάει τότε στο φοβερό αυτό κήπο με τις κερασιές, ήτανε. Μπράβο, έχουν έναν δρόμο, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς το σημείο, το οποίο οι Ιάπωνες είχαν κάνει δώρο στους Γερμανούς. Ναι, μετά το τέλος του πολέμου, ουσιαστικά νομίζω. Αυτά τα σακούρα, τα cherry blossom που λέμε, τα δέντρα, παιδιά, μαγικό, ξέρετε. Και αν δεν το ξέρετε, έχω τρέλα με τα λουλούδια. Αν βρω μετά στο μοντάζ θα σας βάλω φωτογραφίες, θα πάθετε σοκ. Ήταν υπέροχο. Ο Χάγκεν αναρωτιόταν γιατί βγάζω συνέχεια φωτογραφίες στα λουλούδια, δεν έχουμε λουλούδια στην Ελλάδα. Ο Χάγκεν, ο οποίος είναι Γερμανός, έπαθε και αυτό σοκ, γιατί δεν το γνώριζε αυτό. Και πήγαμε τότε και στο Πότσνταμ. Πήγαμε και στο Πότσνταμ, ναι, κοντά το οποίο είχε ένα υπέροχο μουσείο ιμπρεσιονισμού. Ναι. Να πω εδώ μια μικρή πληροφορία ότι η Σοφία έχει ένα λογαριασμό στο Instagram που λέγεται A Daily Dose of Blossom, στο οποίο έχει σχεδόν καθημερινό content με λουλούδια. Με φωτογραφίες βασικά που βγάζω εγώ. Ναι, με φωτογραφίες δικές της και έχει κοντά στα 1000 post πλέον μέσα, είναι πολύ όμορφο. Αν σας αρέσει τα λουλούδια, ένα shameless promotion, έτσι. Εντάξει, εγώ βασικά το ανεβάζω για τον εαυτό μου, γιατί θέλω εγώ να τα βλέπω, αυτά όλα τα λουλούδια που φωτογραφίζω να τα έχω κάπου μαζεμένα. Αλλά αν είστε έτσι των λουλουδιών παιδί, daily dose of blossom, το βάλαμε και εδώ από κάτω. Είναι μόνο δικές μου φωτογραφίες, δεν ανεβάζω από άλλους, ας πούμε. Η Γερμανία, by the way, παιδιά, είναι από τους αγαπημένους μας προορισμούς. Ένα από τα ωραιότερα ταξίδια μας, ίσως το ωραιότερο, είναι στη Ρομαντική Οδό στη Βαβαρία, το οποίο νοικιάσαμε αυτοκίνητο και προσγειωθήκαμε στο Στουτγκάρδι και πήγαμε στο Φίσεν. Αυτό πάλι το κάναμε περίοδο άνοιξης, ήταν στην επέτειό μας εκεί, Πρωτομαγιά. Ναι. Γενικά εκεί κάνουμε
ταξίδια. Στην επέτειό μας, το χειμώνα και μετά στα γενέθλια γιορτές εκεί. Όχι σε όλα. Όχι σε όλα, λέει προς Θεού. Αλλά συνήθως εκεί κάπου κανονίζουμε κάτι. Και εκεί κοντά είναι το διάσημο κάστρο Neuschwanstein, από το οποίο έχει εμπνεύσει και το κάστρο της Disney. Το οποίο είναι ένα κάστρο νέο, δεν είναι Ναι. παλιό μεσαιωνικό, χτίστηκε το 19ο αιώνα. Ναι, 19ο αιώνα και το οποίο έχει και ένα αδερφάκι κατά κάποιο τρόπο. Που είναι το παλιό το κάστρο του, δεν θυμάμαι τώρα Χτίστηκε πώς απέναντι λέγεται. και εγώ τώρα δεν το θυμάμαι και τα δύο πολύ όμορφα κάστρα. Το Neuschwanstein είναι όντως παραμυθένιο, παιδιά, είναι εκπληκτικό κάστρο. Να το δεις απ' έξω, από μέσα δεν θυμάμαι να μου έχει κάνει κάποια ιδιαίτερη εντύπωση. Ήταν πολύ ωραίο ρε παιδί μου, εντάξει, έτσι κι αλλιώς είχε ξενάγηση, δεν μπορούσες μόνος σου να περιηγηθείς. Είχε πάρα πολύ κόσμο, δεν το συζητώ, είναι πολύ hot προορισμό στο Neuschwanstein. Μετά πήγαμε. Το Φίσεν λίγο νεκρό. Το Φίσεν νεκρό, αχ θυμάμαι παιδιά, τι είπε τώρα η Σοφία. Φτάνουμε κοντά 8,5 ώρα. Είχαμε νοικιάσει αυτοκίνητο καταρχάς. Φτάνουμε κοντά 8,5 ώρα και είμαστε χαλαροί, ας πούμε, εντάξει, νωρίς είναι. Εντάξει, Ελλάδα εμείς. Ναι, ας ψάξουμε κάτι να φάμε. 9 η ώρα τίποτα, τα πάντα κλειστά. Λέμε δεν είναι δυνατόν, ξέρεις, πεινούσαμε. Και τελικά μας κάναν τη χάρη σε ένα μαγαζί και μας βάλαν μια προψημένη πίτσα, ξέρω εγώ, μια, πώς το λένε. Μια ιδέα εκεί. Ναι, μια βλακία που απλά έτσι χορτάσαμε για να μην πεθάνουμε από την πείνα. Την επόμενη μέρα πήγαμε στο Χάρμπουργκ, το οποίο είναι στη διαδρομή της Ρομαντικής Οδού. Ενδιάμεσα βέβαια σταματήσαμε σε ένα-δυο χωριουδάκια. Εννοείται ότι με το αυτοκίνητο σταματούσαμε. Δηλαδή όπου μας γυάλιζε σταματάγαμε. Ναι. Μεταξύ των οποίων το Dinkelsbuhl, το Augsburg. Πιο μετά ήτανε. Όχι, ναι, λέω γενικά που σταματήσαμε. Και σε άλλα μέρη, σε μια πανέμορφη εκκλησία την οποία δεν τη θυμάμαι τώρα πώς τη λένε. Anyway, πήγαμε δεύτερη μέρα στο Χάρμπουργκ. Το Χάρμπουργκ μείναμε σε ένα κάστρο, παιδιά, στο κάστρο κανονικό του Χάρμπουργκ κάστρο. και μείναμε μέσα με 90 ευρώ, με 100 ευρώ. Δεν ήταν ακριβό δηλαδή και μείναμε μέσα. Ήταν λίγο creepy το βράδυ γιατί δεν ξέρω αν ήταν κανείς άλλος μαζί μας. Γενικά το ταξίδι, το πιο ακριβό μας ξενοδοχείο ήταν στα 90 ευρώ. Ναι. Πολύ. Γενικά η Γερμανία είναι φθηνή. Και παραμένει φθηνή, αυτό που είπε η Σοφία πριν. Απ' την άλλη η Γαλλία έχει ανέβει πάρα πολύ σε τιμές, παιδιά. Πάρα πολύ. Δηλαδή το Παρίσι έχει ξεφύγει. Anyway, στο Χάρμπουργκ μείναμε μέσα στο κάστρο, φάγαμε σε μια παραδοσιακή ταβέρνα ένα εκπληκτικό βαβαρικό φαγητό, δηλαδή σνίτσελ και Gordon Bleu και κάτι τέτοια εκπληκτικά, τα λέω και τρέχουν τα σάλια. Φανταστικά. Το Χάρμπουργκ εντάξει δεν είχε πολλά πράγματα να κάνεις, αλλά ήταν πολύ γραφικό. Καμιά βόλτα κάνω. Ναι. Μετά φύγαμε και ήταν λίγο creepy η διαμονή στο κάστρο. Ναι, γιατί δεν ξέρω, παιδιά, ήταν λίγο σαν να είμαστε μόνοι μας. Το κρεβάτι εντωμεταξύ ήταν εντυχισμένο μέσα στον τύπο. Σαν με βουτιά. Την επόμενη μέρα πήγαμε ίσως το ωραιότερο μέρος σε αυτή τη βόλτα, στο Ρότεμπουργκ. Ρότεμπουργκ ob the Tower, έτσι λέγεται. Φανταστική μεσαιωνική πόλη, ίσως από τις ωραιότερες που έχουμε δει. Περιτυχισμένη, νομίζω δεν έχει βομβαρδιστεί, οπότε έχει διατηρήσει όλα τα τείχη. Πολύ όμορφη πόλη και το ξενοδοχείο ήταν σοκ. Βασικά έχουμε βάλει το GPS με το αυτοκίνητο και φτάνουμε σε ένα σημείο που βλέπουμε κάτι σαν παλάτι. Με κάτι κήπους τεράστιους και ψάχνουμε να βρούμε το ξενοδοχείο. Κάνουμε γύρω. Ξανακοιτάμε το χάρτη. Τελικά ρωτάω ένα τύπο που ήταν με το αυτοκίνητό του και πέρα, του λέω αυτό εδώ πού είναι. Μου λέει αυτό είναι. Και μου δείχνει αυτό που θεωρούσαμε εμείς παλάτι. Λέω πλάκα κάνεις. Παιδιά, φανταστικό. Μείναμε σε ένα δωμάτιο το οποίο ήταν 4-5 μέτρα, είχε ταβάνι ας πούμε. Υπέροχο με τα πετσαρίες, έτσι πολύ γραφικό. Όχι, ήταν σαν να ένιωθες, ας πούμε, λες και είσαι σε μια πριγκιπική εποχή. Ναι. Το μπαλκόνι του μαγικό. Έχω σημειώσει να καταλάβετε τον αριθμό του δωματίου. Ναι, όποιος θέλει. Ξαναμείνουμε εκεί πέρα ή αν θέλει κάποιος από εσάς μπορεί να μου στείλει, να του στείλω τον αριθμό του δωματίου. Για να έχει αυτή τη θέα. Δεν ξέρω αν θα βρω τη φωτογραφία να σας τη βάλω στο βασικά βίντεο. Αυτό το άλμπουμ. Μπορούμε να τα... Μπορούμε να ξεφυλίσουμε και άλμπουμ μετά αν θέλει. Και η πόλη τώρα, τι να σας πω, εγώ είχα βάλει κάτι στολές εκεί πέρα μεσαιωνικές, δηλαδή για μεταλλάδες και τέτοια παιδιά είναι ό,τι πρέπει άμα σας αρέσουν. Πραγματικά. Τα epic πράγματα, από σπαθιά, ό,τι θες εκεί πέρα. Εγώ είχα βάλει μια, πώς το λένε, τι στολή ήταν, Σταυροφόρο, Templar, ναι. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία.
Και μετά πήγαμε στην Ιρεμβέργη, η οποία είναι εντάξει πιο σύγχρονη πόλη. Έχει και την παλιά στην πόλη. Έχει και παλιά πόλη, απλά ναι, είναι πιο σύγχρονη, πολύ όμορφη πόλη. Και καταλήξαμε εκεί και φύγαμε από εκεί. Στην Ιρεμβέργη την επισκεφθήκαμε ξανά. Φέτος ήταν πέρυσι. Φέτος, παιδί μου, στην επέτειο μας. Α, φέτος, ναι, έχεις δίκιο, φέτος ήταν, σωστά. Την Ιρεμβέργη ξαναπήγαμε φέτος. Ναι, φέτος στην επέτειό μας είπαμε, όπως κάναμε τη ρομαντική γωνιά, είπαμε να κάνουμε τα κάστρα. Τη ρομαντική γωνιά είναι στο Μασταμπά. Στο Μασταμπά. Τη ρομαντική οδό είπαμε να κάνουμε τα κάστρα που είναι πέριξ του Ρήνου. Άλλη ταξιδαραπό, που παιδιά αυτό και αν το προτείνω. Νοικιάστε ένα αυτοκίνητο και πηγαίνετε αυτή τη διαδρομή, πραγματικά. Από τα πιο όμορφα πράγματα που έχουμε δει ποτέ. Ναι, και μείναμε Νιρεβέργη, μετά μείναμε στο στο Κόμπλετς. Και μετά καταλήξαμε Βόνη γιατί θέλαμε να δούμε μια όπερα. Και μετά... Αλλιώς δεν θα πηγαίναμε Βόνη γιατί έχουμε ξαναπάει. Και μετά Ντίσελντορφ. Και μετά στο Ντίσελντορφ, το οποίο ήταν μια έκπληξη. Πολύ όμορφη σύγχρονη. Εγώ περίμενα να δω μια βιομηχανική πόλη, αλλά ήταν παιδιά πολύ όμορφη πόλη και με πολύ ωραίο vibe το Ντίσελντορφ. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι, μας άρεσε πολύ. Στη Βόνη είχαμε ξαναπάει, που όταν είχαμε πάει κολονία. Πετάμε από το ένα στο άλλο, αλλά δεν πειράζει. Κολονία επίσης πήγαμε μετά από συναυλία Ντουμόκραση. Μετά το Βίρτσμπουργκ. Μετά το Hammer of Doom. Το Βίρτσμπουργκ που γίνεται, το Hammer of Doom που γινόταν τέλος πάντων, πολύ όμορφη πόλη επίσης. Η Κολονία ωραία πόλη εντάξει. Νιώσαμε λίγη επικίνδυνοτητα. Εντάξει ρε παιδί μου, είναι μια μεγάλη πόλη. Είναι μια μεγάλη πόλη με τα καλά και τα κακά της. Ναι, μπράβο, ας μην επεκταθούμε. Πάντως έχει τις καλύτερες αγορές χριστουγεννιάτικες, εντυπωσιακές σε άλλο επίπεδο. Αγορές και παιδιά ο ναός της Κολονίας, ο καθεδρικός είναι... Εντάξει, ωραίο το Ντουόμο, ωραίος ο Άγιος Πέτρος κτλ. Αλλά δεν ξέρω. Η επιβλητικότητα που σου βγάζει αυτό το κτίριο. Πραγματικά είναι... η επιβλητικότητα. Ανεβήκαμε και πάνω. Ειδικά νύχτα, όταν το βλέπεις και κάνεις το κεφάλι σου έτσι, παιδιά, πρέπει να πάει το κεφάλι σου τέρμα πίσω για να δεις και να το θαυμάσεις τη μεγαλοπρέπειά του, ας πούμε. Φανταστικό. Γερμανία, πού άλλο έχουμε πάει η Γερμανία, μια και την πιάσαμε. Μάρμπουργκ, Κολονία, Βίρτσμπουργκ, Βερολίνο, Αμβούργο. Αυτά είναι. Αυτά τώρα του Ρήνου που γυρίσαμε. Λοιπόν, παιδιά, η διαδρομή Παραρινάρια, όπως λέγεται, το κατάφερα το είπα. Μπράβο, αυτή λοιπόν η εκδρομή μπορείς να κάνεις με το αυτοκίνητο που βλέπεις το Ρήνο ενώ οδηγάς και βλέπεις συνέχεια κάστρα το ένα μετά το άλλο. Αν σου αρέσουν δηλαδή αυτά τα πράγματα, είναι απίθανο. Και το πιο ωραίο σε αυτή τη διαδρομή και εκεί πέρα κατανοείς την ποιότητα ζωής σε άλλες χώρες ήταν ο δρόμος, η γραμμή του τρένου, ο ποδηλατόδρομος που ήταν ταυτόχρονα και δρόμος για πεζούς. Εννοείται ότι σε κάθε χωριουδάκι, πόλη υπήρχαν camper vans. Οι Γερμανοί τα λατρεύουν. Χαμός, βέβαια. Πάρα πολύ όμορφο. Το Κόμπλετς που είπαμε πριν, πολύ ωραία πόλη επίσης. Εντάξει, το καλό είναι ότι αυτές τις περιοχές, ρε παιδί μου, δεν είναι για πάρα πολύ. Έχουν ένα-δύο landmarks εκεί και αξιοθέατα που θα τα δεις. Αλλά θέλει να κάνεις ένα καλό προγραμματισμό. Εμείς δηλαδή είχαμε εξ αρχής πει ότι θα πάμε από το ένα σημείο στο άλλο, ποια κάστρα θα σταματήσουμε να δούμε. Εννοείται ότι αν στο δρόμο βλέπαμε κάτι, σταματάγαμε και είχε εύκολη πρόσβαση. Επίσης αποφασίσαμε πόσες μέρες θα έχουμε το αμάξι, οπότε βγάλαμε μια συμφέρουσα διαδρομή για να μην έχουμε και το αμάξι πολλές μέρες και ανέβει το κόστος. Ναι, γιατί δεν το χρειάζεται αυτό που τα λέμε κάτι. Δηλαδή στο Ντίσελντορφ δεν το θέλαμε. Βέβαια όταν πήγαμε μετά το Βίρτσμπουργκ, να πούμε εδώ ότι νοικιάσαμε πάλι αυτοκίνητο και κάναμε βόλτα σε κάστρα πάλι, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ εμάς αυτό. Και πήγαμε στο Ντράχενμπουργκ, εκπληκτικό κάστρο, πήγαμε στο Elds Castle, αυτό το διάσημο κάστρο, από το που όλοι οι Instagrammers και YouTubers βγάζουν φωτογραφίες. Από το Βίρτσμπουργκ στην Κολονία είπαμε αντί να πάρουμε τρένο, γιατί θυμάμαι είχα δει τα τρένα και είχαν περίπου 70 ευρώ το άτομο. Νοικιάσαμε αμάξι, δώσαμε εννοείται κάτι παραπάνω, αλλά είδαμε. Είδαμε λίγο τα κάστρα, το κρατήσαμε μια μέρα το αμάξι. Εμείς τα γουστάρουμε πάρα πολύ τα κάστρα, παιδιά, και τα παλάτια και αυτά. Και ήταν πάρα πολύ ωραία κάστρα. Σας είπα το Ντράχενμπουργκ, το Elds Castle και άλλα. Ένα άλλο παλάτι έξω από τη Βόνη, το οποίο δεν θυμάμαι πώς λέγεται, το οποίο ήταν. Προλάβαμε την τελευταία του ξενάγηση και νομίζω ότι είναι το πιο εντυπωσιακό εσωτερικό. Πραγματικά. Σοκ.
Και άλλα, ναι. Σε παλάτι. Ένας άλλος προορισμός που προτείνουμε ανεπιφύλακτα είναι η Προβυγγία. Εκεί πήγαμε με τον travel companion μας, την αδερφή της Σοφία στην Ειρήνη. Αχ, ναι, τι ώρα περάσαμε. Προσγειωθήκαμε στη Μασσαλία. Η Μασσαλία όμορφη, λίγο ζόρικη κι αυτή σε σημεία, αλλά πολύ όμορφη. Ειδικά το λιμάνι είναι μαγευτικό. Εκεί φάγαμε ένα από τα ωραιότερα γλυκά που έχω φάει ποτέ μου, το οποίο μετά ρώτησα τη Σοφία και μου είπε ότι ήταν και vegan γλυκό και έπαθα πλάκα. Ναι, ήταν ένα ζαχαροπλαστείο με raw vegan συνταγές. Παιδιά, εκπληκτικό γλυκό. Ανεβήκαμε πάνω στην εκκλησία που έχει και μετά φύγαμε. Μετά φύγαμε, ναι. Ο σκοπός του ταξιδιού, δεν είπε το πιο σοβαρό, ήταν να δούμε τις ανθισμένες λεβάντες και τα ηλιοτρόπια. Στο Βαλενσόλ. Μείναμε σε μια γρικία, σε ένα κοντινό χωριό στο Μανόσκ. Μανόσκ νομίζω, ναι. Ναι, που το είχαν εκεί δύο Γάλλοι, λίγο πιο μεγάλοι από εμάς νομίζω. Ναι, οι οποίοι ας πούμε θέλαν να ξεφύγουν από τη βαβούρα της καθημερινής δουλειά, την corporate δουλειά και πήραν έτσι ένα αρχοντικό μεγάλο και το κάνανε ξενοδοχείο. Παιδιά, φανταστικό μέρος. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ καλή τιμή. Πολύ καλή πάλι. Εμείς μέναμε και 3 άτομα, οπότε ήταν ακόμα καλύτερες οι τιμές, γιατί πήγαινε δια 3 ας πούμε. Φανταστικά μέρη. Τώρα από την αρχίσω να σας λέω. Το Aix-en-Provence. Πάρα πολύ όμορφο. Δεν θα τα πω με τη σειρά. Η Άρλ, πανέμορφη. Εντάξει, έχουμε και μια αγάπη λίγο στο Βαγκό. Ναι. Τα μέρη που εμπνεύστηκε ο Βαγκό να ζωγραφίσει. Τα μέρη που έζησε, πήγαμε στο Άσυλο, πήγαμε σε αυτό το περίφημο καφέ που είναι στον πίνακά του. Αυτό λέω, ναι. Φωτογραφίσαμε το σημείο που είναι το Starry Night, γιατί είναι στον ποταμό εκεί τον Άρλ. Εννοείται στον δρόμο είδαμε τα ηλιοτρόπια, τα ανθισμένα και μετά πήγαμε σε ένα φαράγγι στο Βερντόμ. Gorge de Verdon, ναι, φανταστικό μέρος, φανταστικό. Γενικά οι διαδρομές πανέμορφες. Πήγαμε στην... και μετά φύγαμε από εκεί και πήγαμε Αβινιόν και μείναμε 3 μέρες πάλι έξω, επειδή είχαμε αυτοκίνητο. Αυτό ήταν το καλό, ότι μπορούσαμε να επιλέγουμε. Το κάστρο του Αβινιόν υπέροχο και κάτω από το κάστρο. Ήταν και η πρώτη παπική εκεί έδρα, η Αβινιόν, οπότε είναι αρκετά ιστορικό μέρος. Πολύ ωραίο κάστρο και με ένα συναυλιακό χώρο που ονειρεύομαι να παίξω εκεί πέρα με τους Ντουμόκρατες. Πραγματικά φανταστικό. Αλλά παιδιά, ναι, πήγαμε σε ένα κάπως απελπισμένοι από πείνα. Πήγαμε. Γιατί είχαμε περάσει πολύ ώρα στο κάστρο και βγαίνουμε από το κάστρο και λέμε φαΐ. Η αλήθεια είναι ότι κάτσαμε στο πρώτο που βρήκαμε. Και κάτσαμε στο πρώτο που βρήκαμε, το οποίο είχε, να καταλάβετε, είχε και ρούχα. Ήταν ένα concept store. Είχε φαγητό, ρούχα. Και λέμε τώρα τι θα φάμε εδώ. Μάλιστα θυμάμαι ότι την προηγούμενη βραδιά ή την προπροηγούμενη βραδιά δεν είχαμε φάει πολύ καλά. Παρόλο που είχαμε πληρώσει αρκετά χρήματα. Και λέμε πω μην μας συμβεί το ίδιο. Και καθόμαστε εκεί πέρα και παιδιά φάγαμε εκπληκτικό φαγητό. Και την καλύτερη κρέμ μπρουλέ. Και την καλύτερη κρέμ μπρουλέ που έχουμε φάει, ας πούμε. Φανταστικά. Πού αλλού πήγαμε? Πήγαμε στη Νίμ. Η Νίμ δεν ήταν τόσο εντυπωσιακή. Έχει βέβαια μια αρένα, νομίζω. Ναι. Σαν το Κολοσσέο, πιο μικρό φυσικά. Και σε άλλα μέρη. Αλλά γενικά αξίζει πάρα πολύ αυτό το ταξίδι. Γενικά η Προβυγγία, εντάξει, μπορείς να πας Προβυγγία και μετά να πας και Κιανή Ακτή. Ναι, Κιανή Ακτή ίσως είναι άλλο ταξίδι. Εμάς ήταν λίγο out of budget η Κιανή Ακτή. Θα το κάνουμε άλλη στιγμή, αλλά παιδιά είπαμε, εντάξει, και στο Μοντε Κάρλο να πας. Δηλαδή, γιατί στην Κιανή Ακτή είναι μέσα και το Μοντε Κάρλο. Μην πας να φας. Πήγαινε, κάνε τη βόλτα σου, περπάτησε λίγο, πάρε αυτό το vibe, ας πούμε, δες τις αυτοκινητάρες που κυκλοφορούν και φύγε. Δεν χρειάζεται, ας πούμε. Εντάξει, είναι ο καθένας. Ό,τι μπορεί ο καθένας, δηλαδή. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Γενικά συμβουλή για ενοικίαση αυτοκινήτου, πάντα να βάζετε full ασφάλεια. Σας γλιτώνει από πολλούς μπελάδες. Γιατί οι εταιρείες καλώς ή κακώς λεφτά θέλουν να βγάλουν, οπότε μπορεί να σου βρουν από μια μικρή γρατζουνιά μέχρι το οτιδήποτε. Καλά, το προφανές να τσεκάρετε το αυτοκίνητο, αλλά. Πάντα δηλαδή, να τηρείτε τα όρια. Έχουμε φάει 2 φορές πρόστιμο. Να τηρείτε, παιδιά, τα όρια. Πραγματικά, δηλαδή. Η δεύτερη φορά το πρόστιμο ήταν για 7 χιλιόμετρα. Στη Γερμανία έχουμε φάει 2 φορές πρόστιμο. Δεν όχι μεγάλο, 50 ευρώ νομίζω, αλλά δεν λέει. Ναι, ήταν για 7 χιλιόμετρα, δηλαδή πραγματικά. Τη δεύτερη φορά ήμασταν πάρα πολύ προσεκτικοί και πάλι έτσι. Ναι.
Ναι, πάντως να κάνετε full ασφάλιση, μεικτή ασφάλιση για να είστε και καλυμμένος. Γιατί και μια γρατζουνιά να γίνει, παιδιά, μπορεί να σας βάλει να πληρώσετε πολλά λεφτά. Εμείς, ας πούμε, ασφάλεια, μια φορά νομίζαμε ότι την είχαμε προπληρώσει, αλλά τελικά δεν ίσχυε. Οπότε μπορεί να βρείτε μια προσφορά online. Κλείστε την, αλλά τη full ασφάλεια καλό είναι να την κάνεις επιτόπου στο γραφείο. Ναι. Το Skyscanner βοηθάει και σε ενοικιάσεις αυτοκινήτου και έχουμε ενοικιάσει αυτοκίνητο το Skyscanner, αλλά απλά όπως λέει η Σοφία, μην κάνετε την ασφάλεια που έχει από εκεί. Κάντε τη κατά τόπου στο πρακτορείο που θα πας να τηρήσεις το αυτοκίνητο. Ένα άλλο ταξίδι που θα ήθελα να αναφέρω καθώς φτάνουμε προς το τέλος είναι το ταξίδι στη Ρουμανία. Ένα ταξίδι που. Αστραπή, που δεν περιμένα να είναι τόσο καλό και πραγματικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση η Ρουμανία, παιδιά. Το πόσο πράσινη είναι, το πόσο τεράστιους δρόμους έχει. Αλλά πραγματικά τι ανάπτυξη έχει. Τι ανάπτυξη έχει, το πόσο πράσινη είναι, παιδιά, εκπληκτικό. Και πήγαμε και στα Καρπάθια. Πήγαμε στο Πέλες Κάσελ, ένα από τα πιο όμορφα κάστρα που έχω δει. Εκπληκτικό. Είχε και το κάστρο που γίνονται τα γυρίσματα της Wednesday. Ναι. Γινόταν χαμός, δεν μπήκαμε. Ένα σχολείο νομίζω είναι. Ναι, και πήγαμε και. Όχι ένα σχολείο, συγγνώμη. Ένα μοναστήρι. Σχολείο είναι στη σειρά. Ναι. Και πήγαμε και στο κάστρο του Δράκουλα φυσικά, το οποίο απ' έξω είναι πολύ επιβλητικό. Και από μέσα είναι μια βλακεία. Μην μπείτε μέσα, δεν χρειάζεται. Όχι, εντάξει ρε παιδί μου, άμα πας μέχρι εκεί θα μπεις, αλλά μην έχεις προσδοκίες. Ναι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο μέσα. Απ' έξω είναι πανέμορφο. Το Πέλες είναι από μέσα. Το Πέλες είναι και από μέσα και απ' έξω φανταστικό. Επίσης πήγαμε στο Μπρασόφ, που είναι η κλασική λίγο εκδρομή που κάνουν, Πέλες Κάσελ. Μπραν Κάσελ, που το Μπραν είναι του Δράκουλα, και Μπρασόφ μετά. Το Μπρασόφ πολύ όμορφο, πάρα πολύ όμορφο, πολύ τουριστικό αλλά πολύ όμορφο. Ναι, σου θυμίζει λίγο Αυστρία. Ναι. Είναι έτσι. Αλλά το Βουκουρέστι με εντυπωσίασε εμένα, πάρα πολύ καλό. Ναι, πολύ όμορφο, πολύ πράσινο, πολύ λουλούδι. Ωραίος κόσμος. Αυτό που έχετε στο νου σας ενδεχομένως για τη Ρουμανία δεν, παιδιά, άλλος τόπος. Ας περάσουμε όμως λίγο στη διακόσμηση. Ας βοηθήσω κι εγώ λίγο. Να βάλω από αυτά εγώ. Βάζει, να βάλω εγώ χιονοστιβάδες. Θέλεις λίγο να φέρεις ένα ψαλίδι. Μπορούμε να του βάλουμε μέσα ένα κεράκι να χνίζει. Και να πάρει φωτιά. Η καμινάδα. Μπράβο, πολύ εύκολη ιδέα. Ξέρω. Λοιπόν, εδώ θα βάλω γυαλάκια. Τώρα αυτά σώφουν. Βάλε όπου νομίζεις. Με το δικό σου γούστο. Θα βάλω στα χιόνια. Ξέρεις τι, ρίξτε τα εδώ και να παίρνουμε από εδώ. Θα βάλω στα χιόνια. Ναι, μπορείς να βάλεις και πάνω. Θα είναι σαν, να πω τη μάρκα τώρα, σαν σμάρτες που λέμε, τρώγονται. Καραμελάκια είναι μωρέ, ναι. Με τώρα ότι έτσι που τα έχουμε πιάσει, δεν καλά, νομίζω να. Δεν είπα ότι θα τα φάμε, αλλά λέω ότι τρώγονται. Δεν είμαστε τόσο καλοί στις χειροτεχνίες, αλλά. Εγώ καθόλου βασικά. Γι' αυτό και δεν συμμετείχα και τόσο. Και τώρα που συμμετέχω, μπορεί να το χαλάσω και όλο. Όχι μωρέ, γιατί να το χαλάσεις. Εγώ μπορώ να φάω αν θέλετε. Εκεί είναι πολύ καλός. Πέρσι είχαμε πάρει, η αδερφή μου δηλαδή, η άλλη αδερφή μου η Ιωάννη, έχει πάρει τα μικρά τα σπιτάκια και είχαμε χωριστεί σε ομάδες και κάναμε. Κάναμε πολλά, ποιος θα φτιάξει το καλύτερο. Ήταν μικρά, ναι, είχαμε διάφορα στυλ. Νομίζω ότι η Ειρήνης πρέπει να ήταν αυτό πιο ωραίο. Ωραία. Δεν ξέρω, παιδιά, εμένα αυτές οι χριστουγεννιάτικες συνήθειες, οι οποίες μπορεί να τις πει κάποιος για ξενόφερτες, δεν με νοιάζει, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Όσο δε για τις χριστουγεννιάτικες αγορές, μακάρι να είχαμε περισσότερες. Και δείτε, ας πούμε, στα Τρίκαλα είναι ο Όνειρος των Εξωτικών, ναι. Στη Δράμα η Ονειρούπολη, τι ωραία. Κάνουνε, και πόσο ωραία, ας πούμε, ειδικά όταν είχε πρωτογίνει η Ονειρούπολη, παιδιά, πηγαίνανε όλοι. Και τώρα είναι full κλεισμένο. Όλοι εκεί πέρα και τώρα. Το καλό της Ονειρούπολης είναι ότι είναι και δωρεάν μωρέ οι δραστηριότητες, οπότε. Ναι, βέβαια. Και τις κρατήσανε δωρεάν. Και νιώθεις λίγο Χριστούγεννα, ρε παιδί μου, εντάξει. Ναι, δηλαδή, πες ας πούμε. Αν σου αρέσει αυτή η ατμόσφαιρα. Που ήμασταν Δράμα, ήταν ωραία μετά το τραπέζι έτσι το χριστουγεννιάτικο, να βγεις λίγο, να πας να κάνεις μια βόλτα, να πιεις λίγο ζεστό κρασί, γιατί η Δράμα έχει και πολύ ωραία κρασιά, οπότε είχε παραγωγούς. Ναι, βέβαια, μην λέμε ονόματα. Και κάπως φτάνουμε προς το τέλος. Βάζουμε κάποια τελευταία χιονάκια. Τώρα αυτό είναι. Αρχιτέκτονες δεν είμαστε. Όχι, εντάξει. Περάσαμε όμως ωραία να. Ναι. Και ελπίζουμε και εσείς να περάσετε ωραία και με τις ιστορίες που σας είπαμε από τα ταξίδια μας. Αυτό είναι νομίζω σωστό. Ναι.
νομίζω ότι είναι αυτό έχει γίνει. Και το ρίχνω, λέει. Αυτό είναι. Και τώρα το τρώμε. Λοιπόν, Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε να σας άρεσε η δραστηριότητα και οι ιστορίες που σας είπαμε. αν έχετε κάποιες άλλες απορίες για ταξίδια, αν θέλετε Ναι. να συζητήσουμε κάτι άλλο. Ό,τι θέλετε, παιδιά, ευχαρίστως. Και συμβουλές και οτιδήποτε θέλετε να μοιραστείτε, δικά σας ταξίδια, προορισμούς που θα μπορούσαμε να πάμε κι εμείς. Ναι, μπράβο, προτείνετε Πείτε μας μας. έτσι προορισμούς Φυσικά. ωραίους. Γιατί η αλήθεια είναι ότι και εμείς δεν είμαστε πολύ τολμηροί στους προορισμούς μας. Όχι. Έχουμε μείνει λίγο εντός Ευρώπης Εντός και λόγω Ευρώπης. budget. Ναι, σίγουρα. Αλλά εντάξει. Θα ήταν ωραίο να Γράψτε ακούσουμε προτάσεις. γράψτε μας στα σχόλια, ναι. Αυτά από εμάς για τώρα. Ακολουθεί το countdown με τα αγαπημένα μου metal album της χρονιάς. Number 8. Avatarium. Between You, God, the Devil and the Dead. I am a goddess. I understand black waves of me Senpai God. Στη θέση νούμερο 8 λοιπόν βρίσκουμε τους Σουηδούς Avatarium με το άλμπουμ τους Between You, God, the Devil and the Dead. Άλλο ένα εξαιρετικό άλμπουμ που προσθέτουν οι Avatarium στην ήδη πολύ όμορφη δισκογραφία τους. Στους Avatarium έχουμε μία από τις χαρακτηριστικότερες και ομορφότερες φωνές στο heavy metal, την Jenny Ann Smith, η οποία δίνει άλλη μια σειρά εξαιρετικών ερμηνειών και είναι πραγματικά σπουδαία τραγουδίστρια και η φωνή της είναι νεραϊδένια, θα έλεγα. Ακούστε την μεταξύ άλλων στο Lovers Give a Kingdom to Each Other και στο My Hair is on Fire, όπου καθυλώνει με την ερμηνεία της. Το άλμπουμ κινείται για άλλη μια φορά στα γνωστά μονοπάτια των Avatarium, δηλαδή ακροβατεί ανάμεσα στο Epic Doom, το 70s rock και το πιο μπαλαντοειδές rock και metal ιδίωμα. Ο σύζυγος της Jenny Ann Smith, Marcus Zidell, διανθίζει το δίσκο με πολύ όμορφα riff και πολύ όμορφα blues solo και όχι μόνο blues βέβαια, πολύ τεχνικός και άρτιος κιθαρίστας, και όπως είπα στο άλμπουμ θα βρει κανείς και πιο rock κομμάτια όπως το I See You Better in the Dark, αλλά και πιο doom κομμάτια όπως το Being with the Dead και το Long Black Waves. Το συγκεκριμένο άλμπουμ κυκλοφόρησε μόλις το Γενάρη του 2025 και ενδεχομένως πολλοί από εσάς να το έχουν ξεχάσει και να μην το έχετε στις λίστες με τα αγαπημένα σας άλμπουμ. Αν θυμάμαι καλά, το άλμπουμ αυτό το αγόρασα σε ένα δισκοπωλείο στο Βέλγιο, όπου είχα πάει ένα ταξίδι τότε. Νομίζω λίγες μέρες μετά την κυκλοφορία του. Άλλωστε η Avatarium είναι μία από τις νεότερες μπάντες που μου αρέσουν πάρα πολύ. Τσεκάρετε το άλμπουμ αυτό. Ας περάσουμε τώρα στο άνοιγμα του Advent Calendar της ημέρας, μια προσφορά των καταστημάτων Monsterville, τα οποία θα τα βρείτε στην Αθήνα στο Μοναστηράκι και στην Κρήτη, στα Χανιά και το Ηράκλειο. Επίσης διαδικτυακά στο monsterville.gr. Βρισκόμαστε στη 18η ημέρα, το κουτάκι μας είναι εδώ και το ανοίγω ευθύς αμέσως και έχει μέσα ένα κρεμαστό μπρελόγκ AC/DC. Πολύ χρήσιμο δώρο πιστεύω. Ένα δώρο που θα κερδίσουν 3 τυχεροί από εσάς που θα λάβουν μέρος στο διαγωνισμό μας, μαζί με όλο το περιεχόμενο αυτού εδώ του Advent Calendar. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Monsterville για αυτή την προσφορά και τους όρους του διαγωνισμού αυτού θα τους βρείτε στην περιγραφή αυτού εδώ του βίντεο. Για περισσότερες ιδέες για δώρα και για να πάρετε official merchandise από τις αγαπημένες σας μπάντες, όπως και από ταινίες fantasy ή anime ή κεραφτά, βιβλία και άλλες πολλές ιδέες για δώρα, θα βρείτε στα καταστήματα Monsterville και στο monsterville.gr. Για τη συνέχεια θα περάσουμε στο βινίλιο της ημέρας, το Sophie's Choice, ένα από τα
αγαπημένα μου και πιστεύω και ειδικά σε αγαπημένα sections, όπου η Σοφία διαλέγει ένα βινίλιο από τη δισκογραφία μας, το οποίο και συζητάμε. Εμείς θα τα πούμε στο αυριανό βίντεο. Να είστε όλοι καλά. Γεια σου Μιχάλη! Γεια σου Σοφή! Τι κάνεις? Καλά, εδώ fun with vinyl albums. Ξεκινάμε όμως από το Advent, ημέρα 18η. Εδώ είμαστε. Cute. Και πάμε στο Matcha Lemon. Μάτσα, δεν έχω Μάτσα, δοκιμάσει ποτέ μάτσα. Να η ευκαιρία. Οκ. Και το quote της ημέρας λέει Lift up others by your peaceful presence. Νομίζω ότι με χαρακτηρίζει κάπως αυτό. Για να δούμε τι θα πεις για το δίσκο της Για πάμε στο ημέρας. βινίλιο της ημέρας. Oh my goodness. Άλλη μια φανταστική φωνή που μας άφησε νωρίς. Μιλάμε για την Amy Winehouse και τον δίσκο Back to Black. Ένα δίσκο που είναι από τους best selling δίσκους της 25ετίας, δηλαδή μετά την αλλαγή της χιλιετίας. Έχει πουλήσει άπειρα αυτός ο δίσκος και όχι άδικα. Τον αγαπώ αυτό το δίσκο, παιδιά, αλήθεια στο λέω. Από τους μη metal δίσκους μου είναι στο top 3. Τον αγαπώ. Και την Amy, τη φωνή της, τις ερμηνείες της, πραγματικά. Ήταν να περάσει και από Ελλάδα. Μάλιστα η νύφη μου είχε κλείσει εισιτήρια, και φαντάζομαι και αρκετοί από εσάς. Είχαν κλείσει εισιτήρια να πάνε να τη δουν. Και δυστυχώς πέθανε λίγες μέρες πριν έρθει. Σοκαριστικό. Πολύ κρίμα. Γιατί είχε πάρα πολλά να δώσει στη μουσική, αλλά η μουσική βιομηχανία την κατάπιε λίγο. Δυστυχώς, χωρίς να επεκταθώ περισσότερο. Αυτός είναι από το 6 ο δίσκος, Ο δίσκος είναι του 2006 νομίζω, 2007 λέει εδώ, οκ. Rehab, You Know I'm No Good, Back to Black, Me and Mr. Jones, Love is a Losing Game. Πω παιδιά, τι να λέμε τώρα. Θεάρα η Amy Winehouse, Σοφία, δεν ξέρω και εσένα σ' αρέσει πολύ. Έχει πάρει και το Brit Awards. Ναι, βέβαια. Δεν ξέρω αν πρόλαβε να πάρει και κάποιο έτσι. Και Grammy νομίζω. Grammy, ναι. As Best Pop Vocal Album, τέλος πάντων. Το βάζουμε συχνά αυτό, το βάζουμε συχνά και τον ακούμε αυτό το δίσκο, τον αγαπάμε πάρα πολύ. Και fun fact, με έχει επηρεάσει και φωνητικά η Amy Winehouse σε κάποια κομμάτια. Στο Camden ήταν που έχει ένα άγαλμά της μπρούτζινο στο Λονδίνο. Νομίζω στο Λονδίνο, στο Camden, Camden Town. Ναι. Κάπου εκεί πρέπει να ήταν και το σπίτι της νομίζω. Δεν το γνωρίζω, πολύ πιθανό. Αχ, Amy.